Κανάλι 1 Καλαμάτας στους 94 και 8. Καλημέρα. Καλημέρα. Εδώ είμαστε και σήμερα είναι 9 και 14 πρώτα λεπτά. Ναι. Είστε συντονισμένοι στο κανάλι Ανακαλαμάτα στους 94 και 8. Ξεκινάει η εκπομπή Πρωινή Καρφίτσα με τον Αντώνη Πετρόγιαννη. Και την Ιωάννα Γουρνά. Και όπως σας έχουμε ήδη προαναγγείλει στα social media, σήμερα μαζί μας έχουμε τη χαρά και την τιμή να φιλοξενούμε στο στούντιο την υποψήφια Περιφερειακή Σύμβουλος και πρώην Αντινομάρχη για το νομό Μεσσηνίας, την κυρία Αντωνία Μπούζα. Αντωνία, καλημέρα. Καλημέρα και σε εσάς και στους ακροατές μας. Καλημέρα, Αντωνία. Όπως καταλαβαίνετε, με την Αντωνία ξεκινήσαμε ήδη στον Ενικό, γιατί η Αντωνία Μπούζα είναι οικία προς εμάς. Έχουμε μιλήσει πάρα πολλές φορές από αυτό το χώρο και χαιρόμαστε που είναι και πάλι δυναμικά υποψήφια για την περιφέρεια Πελοποννήσου. Εντάξει, είτε το θέλουμε είτε όχι, έχει Παρακαταθήκη έχει γράψει μεγάλη. αρκετά χιλιόμετρα Ακριβώς. στην αυτοδιοίκηση, οπότε εντάξει, δεν είναι πρόσωπο άγνωστο. Αντωνία, από πότε είσαι Να στα δώσουμε λίγο τα κοινά? στοιχεία. Ναι, Θα τα δώσουμε. είμαι από το 2006 επινομαρχιακής αυτοδιοίκησης. Και από εκεί και έπειτα με την αιρετή περιφέρεια είμαι πάλι στο μετερίζει του δεύτερου βαθμού αυτοδιοίκησης με την αιρετή περιφέρεια. Μάλιστα. Είναι ένα πολύ όμορφο ταξίδι, οφείλω να πω, και πολύ μεγάλη ευθύνη, διότι όλα αυτά τα χρόνια με στηρίζουν οι συμπολίτες μου και βρίσκομαι δίπλα στα προβλήματα του τόπου και πραγματικά η Περιφερειακή Αυτοδιοίκηση είναι ένας θεσμός όπου χαράσει την πολιτική και την επόμενη μέρα δημιουργεί συνθήκες ευημερίας και δυνατότητα ανάπτυξης σε έναν τόπο. Άρα είναι πάρα πολύ σημαντική η σωστή επιλογή των πολιτών γενικότερα σε ό,τι αφορά την αυτοδιοίκηση και ιδίως το δεύτερο βαθμό αυτοδιοίκησης. Ναι, μόνο που τώρα πάμε να μπασταρδέψουμε λίγο τον θεσμό. Λοιπόν, πριν απαντήσει η Αντωνία, επικοινωνείτε για οτιδήποτε θέλετε μαζί μας στο 2721092-500 και 2721093-821 για τυχόν απορίες, για τυχόν ερωτήματα προς την κυρία Μπούζα, για οτιδήποτε θέλετε να μας ενημερώσετε ή να μας ρωτήσετε, επικοινωνείτε σε αυτά τα τηλέφωνα. Μας ακούτε και διαδικτυακά στο κανάλι1.gr. Λοιπόν, και απαντάει η Αντωνία τώρα στο ερώτημα. Έχουμε κάτι αλλαγές, έχουμε παρεμβάσεις. Να ξεκινήσουμε από την επικαιρότητα. Κομματικοποιήθηκε πάρα πολύ ο θεσμός η αυτοδιοίκηση. Δυστυχώς, ενώ το Σύνταγμα ρητά αναφέρει ότι η αυτοδιοίκηση δεν πρέπει να εντάσσεται μέσα σε κανένας είδους κομματισμό, έχει το αυτοδίκητο και πραγματικά έτσι έπρεπε να έχουμε κινηθεί. Μπορεί στο παρελθόν να υπήρξαν κάποιες στηρίξεις σε κάποια πρόσωπα, αλλά αυτή την ένταση της κομματικοποίησης που ζούμε το τελευταίο καιρό, εγώ τόσα χρόνια που ασχολούμαι με τα κοινά δεν την έχω ξαναδεί. Προσπαθούν να καθοδηγήσουν τους πολίτες ότι είναι υποχρεωτικό να στηριχθούν πρόσωπα τα οποία δεν είχαν καμία επαφή μέχρι τώρα με τα αυτοδιοικητικά πράγματα, δεν έχουν καμία εμπειρία, γιατί να ξέρετε ότι όταν αναλαμβάνει κάποιος μια προσωποπαγή θέση σε ένα τέτοιο απαιτητικό θεσμό, απαιτείται η στοιχειώδης εμπειρία. Δεν μπορεί να πειραματιζόμαστε με τη ζωή μας, με το μέλλον του τόπου μας, και αυτό, να ξέρετε, επειδή αφορά τα επόμενα 5 χρόνια, οπωσδήποτε θα είναι κάτι το οποίο ή θα μας οδηγήσει σε πολύ δύσκολες περιπέτειες. Εγώ έτσι το βλέπω, διότι ακούω από τον υποψήφιο, τον κομματικό υποψήφιο κυρίως, να αναφέρεται σε πράγματα ανέφικτα, τα οποία δεν εντάσσονται καθόλου και στην αρμοδιότητα των περιφερειακών αυτοδιοικήσεων. Ας πούμε, μίλησε για απλοποίηση αδειοδοτήσεων. Αυτό έτσι πραγματικά με έχει παραξενέψει, διότι υπάρχουν θεσμοθετημένα τα πάντα με ΦΕΚ από τα αρμόδια υπουργεία για το πώς θα πρέπει να κινηθεί σε κάθε βήμα
ο υπάλληλος, ο κάθε υπάλληλος, ο οποίος δέχεται ένα αίτημα. Αυτό δεν αφορά τον δεύτερο βαθμό αυτοδιοίκησης, αφορά την κεντρική κυβέρνηση. Σε αυτή την κατεύθυνση να διεκδικήσουμε κάτι καλύτερο, ναι. Αλλά ότι εμείς έχουμε αποφασιστική αρμοδιότητα να δημιουργήσουμε κάτι το διαφορετικό, δεν υφίσταται. Ναι, και σε τελική ανάλυση, αν θέλουμε απλοποίηση, ας καταργήσει τις αποκεντρωμένες διοικήσεις. Πάρα πολύ σωστά, διότι αυτή τη στιγμή, σύμφωνα με τον Καλλικράτη, από το 2011 που ξεκίνησε η αιρετή περιφέρεια, ήταν τελείως διαφορετικό το πεδίο, φαινόταν ότι θα γινόταν μια αποκέντρωση των αρμοδιοτήτων. Δυστυχώς η κεντρική κυβέρνηση ξαναγύρισε πίσω όλες τις αρμοδιότητες σε αυτήν, διότι θέλει να έχει τον απόλυτο έλεγχο των τοπικών κοινωνιών, διότι η φωνή των αυτοδιοικητικών τους ενοχλεί και θέλουν πυθύνια όργανα να είναι δίπλα τους και να συμφωνούν στα πάντα στα οποία αυτοί θα αποφασίσουν. Ξαναπήρανε και αρμοδιότητες και πόρους πίσω. Παραδείγματος χάρη τα ζητήματα της υγείας που απασχολούν πάρα πολύ σοβαρά την περιφέρεια της χώρας, κανονικά σύμφωνα με τον Καλλικράτη, όπως προβλεπόταν, έπρεπε να είναι, ιδίως για την πρωτοβάθμια, να είναι στην ευθύνη των περιφερειακών αυτοδιοικήσεων. Δυστυχώς και αυτό πήγε πίσω. Διοικούνται από κομματικούς φίλους και κομματικούς αρεστούς, μπαίνουν επικεφαλής στις υγειονομικές περιφέρειες άτομα τα οποία προέρχονται από τον κομματικό σωλήνα του κάθε κόμματος. Λοιπόν, αυτά πραγματικά είναι πρωτοφανή. Γι' αυτό δεν πάμε καλά, γι' αυτό νοσεί η υγεία στην πατρίδα μας. Και φυσικά, και μια και αναφερθήκατε και στις αποκεντρωμένες διοικήσεις, έχουν καταντήσει τους θεσμούς απλά γνωμοδοτικούς. Οι αποφάσεις τους είναι καθαρά γνωμοδοτικού χαρακτήρα και δεν είναι αποφασιστικού. Όπως παραδείγματος χάρη, τώρα αυτή τη στιγμή πριν από λίγο άκουσα ότι στον Εύρο η αποκεντρωμένη διοίκηση, παραδείγματος χάρη, έγκριση για να τοποθετηθούν ανεμογεννήτρες στα καμένα. Αυτά είναι τραγικά τα οποία συμβαίνουν. Οι πολίτες πρέπει να αφυπνιστούν, τους καλώ σε αφύπνιση, διότι με αυτόν τον έμεσο τρόπο της απόλυτης κομματικοποίησης της αυτοδιοίκησης χάνεται η φωνή και η δυνατότητα διεκδίκησης των πολιτών. Δηλαδή, για να το πούμε απλά και λαϊκά, για να μας καταλάβει και ο τελευταίος πολίτης που μας ακούει, θα αποφασίζουν άλλοι, θα πράττουν και εμείς δεν θα έχουμε κανένα λόγο για τις περιοχές μας. Αυτό ουσιαστικά λέμε. Προς επίρρωση και των δύο των όσων λέτε, εγώ δεν έχω ξαναδεί πρωθυπουργό ο οποίος να λέει ότι θέλω και οι 13 περιφέρειες να είναι του κόμματός μου για να μπορώ να συνεργάζομαι με τον περιφερειάρχη κλπ. Δηλαδή, πρόκειται να συνεργαστεί, δηλαδή δεν πρόκειται να ασχοληθεί με αυτή την περιοχή. Δηλαδή αυτή η κυβέρνηση, για να καταλάβω, είναι η κυβέρνηση μόνο των όσων ψήφισαν Νέα Δημοκρατία. Είναι δυνατόν να λέγονται αυτά τα πράγματα και από τον Πρωθυπουργό της χώρας? Εγώ πραγματικά έτσι στενοχωρήθηκα, διότι δεν θεωρώ ότι αυτή τη στιγμή υποτιμάται και η κοινωνία με αυτά τα οποία λέγονται. Δηλαδή δεν θα μπορέσει να συνεργαστεί με έναν περιφερειάρχη ο οποίος προέρχεται από μια... περιλαμβάνει όλες τις ιδεολογικές αποχρώσεις, είναι ανεξάρτητος, δηλώνει ανεξάρτητος, δεν θα μπορέσει να συνεργαστεί. Και να δούμε τώρα και πραγματικά ποιο είναι και το πεδίο της συνεργασίας. Όπως έχει υποθεί και πάρα πολλές φορές, η αυτοδιοίκηση έχει θεσμοθετημένες και αρμοδιότητες και πόρους. Οπότε δεν περιμένουμε ούτε τίποτα από την κυβέρνηση, από την κάθε κυβέρνηση, τώρα δεν μιλάω για τη συγκεκριμένη, όποια και να ήταν πάνω, παίρνει τους πόρους που δικαιούται η κάθε περιφέρεια και τους κατανείμει το πρόγραμμα το οποίο έχουν ψηφίσει οι πολίτες, γιατί έχουμε ένα συνεκτικό πρόγραμμα. Έχουμε ένα πρόγραμμα όπου αναφερόμαστε σε όλους τους τομείς των δράσεων της περιφερειακής αυτοδιοίκησης, κοστολογημένο, και αυτή τη στιγμή το θέτουμε στην κρίση των πολιτών. Οι πολίτες λοιπόν ψηφίζουν εκτός από τα πρόσωπα και τα προγράμματα. Άρα λοιπόν πώς αμφισβητείτε ότι δεν θα υπάρξει συνεργασία με κάποιον ο οποίος μπορεί να μην είναι της αρεσκίας του κάθε πρωθυπουργού, του εκάστοτε πρωθυπουργού? Πρώην. Ναι, αντιλαμβάνομαι.
Δεν είναι τα πράγματα ούτε άσπρο ούτε μαύρο. Εγώ πιστεύω ότι με συνεννόηση, με συνεργασία, έτσι θα πρέπει να προχωρήσουμε. Η πατρίδα μας, και η Αντώνη και η Ιωάννα, έχει πολύ σοβαρά προβλήματα. Βλέπετε ότι οι πολίτες και η περιφέρειά μας έχει και η περιφέρειά μας, οι πολίτες δυσκολεύονται καθημερινά στη διαβίωσή τους. Αυτή τη στιγμή, ας πούμε, η βενζίνα έχει περάσει τα 2 ευρώ, το φράγμα των 2 ευρώ. Και ουδής αναρωτιέται γιατί. Κάποια στιγμή λοιπόν πρέπει να μπει ένα φρένο στην ανάμειξη των θεσμών και των αρμοδιοτήτων. Η κυβέρνηση θα ασχοληθεί να λύσει τα καυτά προβλήματα των πολιτών και ας αφήσει την αυτοδιοίκηση πραγματικά να δουλέψει σύμφωνα με τα προγράμματα τα οποία θα επιλέξουν οι πολίτες. Ωραία. Τώρα, είσαι σε ένα συνδυασμό, σε μια παράταξη η οποία έχει δώσει αποτελέσματα. Έκανε 2 θητείες ως περιφερειακή αρχή. Πολύ σωστά. Οι 2 θητείες... Κάνε μια σούμα αυτών που πετύχατε, που δεν πετύχατε, να σας πω, που θα ήθελες να είχαν γίνει και δεν γίνανε. Τις 2 θητείες αυτές, όπως σωστά αναφέρεις, ήταν ιδιαίτερες οι θητείες αυτές, διότι ξεκινήσαμε από το 2011 σε ένα ανομοιογενές περιβάλλον μέσα σε όλη την Πελοπόννησο, διότι μην ξεχνάτε ότι ήταν η μετάβαση του ενός θεσμού στον άλλον. Πλέον περάσαμε από τις νομαρχιακές αυτοδιοικήσεις στην περιφερειακή αυτοδιοίκηση, δηλαδή σε μια συγκέντρωση όλων και των θετικών αλλά και των αρνητικών, διότι οι νομαρχίες είχαν πίσω και πολλά προβλήματα, χρέη, άλλες είχαν μεγαλύτερο ρυθμό ανάπτυξης, άλλες είχαν πολύ χαμηλότερο γενικότερα. Αυτό έπρεπε λοιπόν να το ομογενοποιήσουμε, τα καταφέραμε, δείξαμε πραγματικά ένα πολύ σημαντικό έργο στον τουρισμό, διότι ήταν κατακαιρματισμένες γενικότερα οι δράσεις μας στο κομμάτι του τουρισμού. Πετύχαμε κατακόρυφη αύξηση του τουρισμού σε σχέση με το παρελθόν. Θυμόσαστε το αεροδρόμιο της Καλαμάτας, ότι γύρω στις 64.000 πτήσεις είχε το αφήξεις επισκέψεις το 2011 και όταν το παραδώσαμε είχε γύρω στις 290.000 αφήξεις. Θα πει κάποιος, μα η Πελοπόννησος, γιατί το ακούω και αυτό και πραγματικά δεν ξέρω ακριβώς με πόση ελαφρότητα κάποιοι το αναφέρουν. Θέλουμε τουρισμό 12 μήνες το χρόνο, λένε. Ακούω τώρα από τους υποψηφίους του αντίπαλου, του κομματικού υποψηφίου. Λοιπόν, μα όλοι το θέλουμε το 12 μήνες το χρόνο, αλλά δεν έρχεται έτσι. Πρέπει να ξέρουν ότι στο τουριστικό μάρκετινγκ, για να μπορέσεις να επιτύχεις τα βήματα προς τα μπρος, πρέπει να κάνεις ενέργειες οι οποίες θα σου αποδώσουν τουλάχιστον μετά από 1 τριετία και με 4 χρόνια. Δεν γίνεται μια στιγμή στην άλλη. Το τουριστικό περιβάλλον είναι ιδιαίτερα ανταγωνιστικό. Είναι μέσα, ο πλανήτης όλος προσπαθεί να κερδίσει από τον τουρισμό. Το να επιλέξει ένας επιχειρηματίας στην Πελοπόννησο και στην Καλαμάτα είναι σαν να βρίσκεις τον ψήλο στα άχυρα που λέμε και να τον παλεύεις, να τον βρεις για να το φέρεις. Άρα λοιπόν αυτό εμείς το καταφέραμε. Είχαμε σύνδεση με τουλάχιστον 36-37 πόλεις του εξωτερικού με πτήσεις γραμμών, όχι σταθερής συγκοινωνίας. Και αυτή τη στιγμή οι πολιτικές που ακολουθήθηκαν αυτή την περίοδο οδήγησαν σε μείωση του τουρισμού μας, σε μείωση των αφήξεων. Αισθητή. Χάσαμε τους Γερμανούς. Δεν είναι τυχαία όλα αυτά. Ξέρετε, οι πολιτικές οι οποίες ακολουθούμε φαίνεται, όπως σας είπα, και η αύξηση έρχεται τουλάχιστον μετά τα 3-4 χρόνια, έτσι και η μείωση και η πτώση, το ίδιο φαίνεται και αυτή σταδιακά. Φτάσαμε τώρα στο 2023 και βρισκόμαστε στη χειρότερη περίοδο στον τομέα του τουρισμού από ό,τι ήμασταν ποτέ. Από ένα αεροδρόμιο το οποίο βραβεύτηκε, ήταν σαν το καλύτερο αεροδρόμιο σε ανάπτυξη στο Ανόβερο το 2019, φτάσαμε τώρα να είμαστε στα ζήτητα. Αυτά είναι πολιτικές που ακολουθήθηκαν από την προηγούμενη Περιφερειακή Αρχή, από συγκεκριμένους ερετούς, και αυτή τη στιγμή ξαναδιεκδικούν οι ίδιοι ερετοί
να κάνουν κάτι καλύτερο, λέει, στον τουρισμό. Εγώ πραγματικά τους ρωτώ, τι ακριβώς δηλαδή θα αλλάξουν, ποιο ήταν το λάθος που ακολούθησαν, η λάθος συνταγή και τι θα ακολουθήσουν τώρα. Πραγματικά, δυστυχώς δεν υπάρχει εύκολα, τα λόγια δεν μπορεί να είναι τόσο εύκολα όταν μιλάς για τον τουρισμό. Έχουμε, λέει, μνημεία, ακούω να λένε, έχουμε πολιτιστικό απόθεμα, έχουμε περιβάλλον, αλλά όλα αυτά απαιτούν ένα συνεκτικό σχέδιο, μια πιστή ακολούθηση ενός στρατηγικού σχεδιασμού, ένα ισχυρό brand name το οποίο δεν θα το αλλάζεις ανάλογα με την διάθεσή σου. Τη μία θα λες ότι είμαι στη μυθική Πελοπόννησο, μετά είμαστε στην Πελοπόννησο απλά ή σε κάτι άλλο, γιατί εμείς εδώ γνωρίζουμε τι είμαστε. Αλλά άμα θα πας, ας πούμε, σε μια άλλη χώρα, πας στη Μάλτα, πας στην Ιρλανδία, πας σε άλλες χώρες, δεν γνωρίζουν τι είναι αυτό. Όχι, πήγαινε δίπλα στην Τουρκία, η οποία φέτος είχε πολύ μεγάλη αύξηση στον τουρισμό της. Αυτό είναι ένα καμπανάκι. Και στην Αλβανία. Αυτό είναι ένα καμπανάκι που πρέπει να χτυπήσει στους υπευθύνους και ιδίως του Υπουργείου Τουρισμού, αλλά και εδώ στην περιφερειακή αυτοδιοίκηση, διότι η περιφέρεια έχει αναλάβει την εξωστρέφεια σύμφωνα με τον νόμο, την εξωστρέφεια του τουριστικού προϊόντος της περιοχής και έχει υποχρέωση να κάνει τα ανοίγματα που πρέπει. Εμείς είχαμε ένα σχέδιο όπου συνεργαζόμαστε με τις αεροπορικές εταιρείες, προχωρούσαμε σε συνδιαφήμιση με τις αεροπορικές εταιρείες, γιατί όπως σας είπα είναι πολύ μεγάλη επένδυση στο να έρθει μια πτήση στην περιοχή μας. Δεν είναι τόσο απλό όπως κάποιοι μπορεί να το βλέπουν. Όταν τους γυρίζεις στην πλάτη, σου τη γυρίζουν και αυτοί. Αυτό έγινε. Και να ξέρετε ότι οι πτήσεις που φύγαν από την Καλαμάτα, από το αεροδρόμιο της Καλαμάτας, δεν φύγαν από την Ελλάδα, φύγαν από την Πελοπόννησο. Αυτά λοιπόν είναι πράγματα τα οποία κάποιοι θα πρέπει να απαντήσουν, θα πρέπει να απολογηθούν για αυτά που κάνανε. Δεν μπορούμε να αφήνουμε, ας πούμε, να αναλωνόμαστε σε τοπικά πανηγυράκια μέσα εντός του προορισμού και να αφήνουμε την εξωστρέφεια που είναι το κυρίαρχο δικό μας καθήκον, να το αφήνουμε έτσι στην άκρη. Αυτά τα πανηγύρια, ας πούμε, για τη γαστρονομία που γινόντουσαν με τα food stories, θα αναφέρω, μπορεί να είναι πράγματι μια σοβαρή δουλειά, αλλά μόνο για τον πρώτο βαθμό αυτοδιοίκησης, για τους δήμους, οι οποίοι θα πρέπει να αναδείξουν το τι έχουν στον τόπο τους. Εμείς, σαν περιφερειακή αυτοδιοίκηση, έχουμε άλλο ρόλο. Εμείς έχουμε το ρόλο να πείσουμε κάποιους ενδυνάμει επενδυτές να έρθουν να επενδύσουν στην περιοχή μας και να φέρουν κόσμο από το εξωτερικό. Αυτή είναι η ουσιώδης διαφορά. Άρα λοιπόν, στην οκταετία θητείας. Ωραία. Έμεινε ένα ο τουρισμός. Μετά πάμε στη διαχείριση των απορριμμάτων. Πραγματικά εκεί έχει γίνει ένας χαμός. Ναι, γίνεται ποιος και γιατί και εγώ και εσύ και ο πρώην και ο νυν και ο ΑΕΗ. Όλοι γνωρίζουμε ότι υπήρχε το έργο το συγκεκριμένο εγκριθεί και προβλεφθεί επί... Εγώ θυμάμαι ότι το 2013 5 υπουργοί είπαν προχωράμε στην διαχείριση των απορριμμάτων σύμφωνα με περιφερειάρχη τον κύριο Τατούλη. Ακριβώς. Και δόθηκε η εντολή για να προχωρήσουμε σε αυτό το έργο. Και μετά από 3 χρόνια είχαμε ερώτηση από τον πρώην Πρωθυπουργό γιατί δεν προχωράει το έργο. Λες και ήταν θέμα του... Η καθαρή Πελοπόννησος... Λες και ήταν θέμα της περιφέρειας, ακριβώς. Η καθαρή Πελοπόννησος για μας είναι ευθύνη. Αυτό πρέπει να το δούμε. Και εμείς λοιπόν από το 2011 θέλω να ξέρετε ότι υπήρχε μια κατάσταση τραγική σε όλη την Πελοπόννησο. Ανεξέλεγκτες χωματερές, τα ποτάμια σκουπίδια, τα δάση σκουπίδια, τα ρέματα σκουπίδια, να καίγονται στις ανεξέλεγκτες χωματερές, να καίγονται τα σκουπίδια με διοξίνες και καρκινογόνες ουσίες στην ατμόσφαιρα. Τέλος πάντων, ένα μπάχαλο, θα το πω κοινώς, ένα χάος στο ζήτημα των απορριμμάτων. Μισό λεπτό. Ουδής μπορούσε από τους δημάρχους να χωροθετήσει χώρο, ακόμα ούτε και για χιτά, ούτε για χιτή τότε που ήταν. Διότι αν ανέφεραν ότι θα πάμε τα σκουπίδια στην τάδε περιοχή, υπήρχαν κάποιοι από πίσω που ξεσήκωναν και έλεγαν όχι στη δικιά μας, αντιδράσεις κτλ. Άρα λοιπόν έπρεπε να βρεθεί ένα σχέδιο. Λοιπόν, ο Πέτρος ο Τατούλης πραγματικά εκμεταλλεύτηκε τους πόρους
από την Ευρωπαϊκή Ένωση, χρήματα από την Ευρωπαϊκή Ένωση, για να πετύχουμε να είμαστε να είναι καθαρή Πελοπόννησος και να πετύχουμε την αειφορία στον τόπο μας, το οποίο είναι το ζητούμενο. Κατάφερε λοιπόν να κάνει τη σύμπραξη δημόσιο-ιδιωτικού τομέα στο ζήτημα των απορριμμάτων, έκανε ένα διεθνή διαγωνισμό με ιδιωτική χωροθέτηση. Αυτό ήταν το έξυπνο σημείο, το οποίο πραγματικά έβγαζε έξω τους δημάρχους, οι οποίοι δεν μπορούσαν μέχρι τότε να καταφέρουν ούτε ένα απλό χιτά να κάνουν στην περιοχή τους, με αποτέλεσμα έγινε ο διεθνής διαγωνισμός, τον πήρε η συγκεκριμένη εταιρεία το διαγωνισμό και προχωρήσανε και ανέλαβε το έργο. Τώρα από εκεί και έπειτα το έργο είχε μέσα περιβαλλοντικές μελέτες που έπρεπε να τηρηθούν επακριβώς. Το έργο το γνώριζε κυρίως ο Πέτρος ο Τατούλης, ο οποίος ήταν αυτός ο οποίος το σκέφτηκε και το υλοποίησε. Στη διάρκεια τώρα των ετών, όπως είπατε, τη μία στιγμή είχαν έρθει οι υπουργοί όλοι και το εκθίαζαν ότι ήταν το πιο καλύτερο περιβαλλοντικό έργο. Την επόμενη, μετά από ένα χρονικό διάστημα, για πολιτική σκοπιμότητα ανέρεσαν αυτά τα οποία έλεγαν. Αυτά τα αφήνω στην κρίση των πολιτών, δεν παρεμβαίνω, αλλά εμείς συνεχίσαμε με 1000 προβλήματα. Υπήρξαν άνθρωποι οι οποίοι έπρεπε να υπογράψουν για την ΑΕΠΟ, δεν υπέγραφαν. Έμεινε πίσω το έργο, καθυστέρησε ανέτεια το έργο, ενώ έπρεπε να έχει προχωρήσει και να έχει ολοκληρωθεί. Και σήμερα στο διατάφτα βρισκόμαστε σε μια κατάσταση όπου γίνονται και τα εργοστάσια σιγά σιγά και οι σταθμοί μεταφόρτωσης, αλλά εμείς που παρακολουθούμε την εξέλιξη δεν γίνονται με αυτόν τον τρόπο του αυστηρού ελέγχου και της εποπτείας που έπρεπε να υπάρχει, με αποτέλεσμα να υπάρχουν προβλήματα και να δυσανασχετούν οι πολίτες, διότι ας πούμε εδώ στην Καλλιρόη υπάρχουν ζητήματα οσμών, διότι δεν ακολουθείται καθόλου η διαχείριση με τον τρόπο τον οποίο είχαμε επιλέξει, και αυτή τη στιγμή γίνεται μια απλή εναπόθεση και μια συρρίκνωση μέσα με δεματοποιητές των απορριμμάτων, με αποτέλεσμα να υπάρχουν έντονη δυσοσμία στην περιοχή και να έχουν ανακτήσει και δίκαια οι κάτοικοι. Ναι, αλλά από ό,τι μας έχει πει ο κύριος Νίκας, ο νυν Περιφερειάρχης, αυτό το θέμα θα το λύσει, λέει. Αυτό επειδή λοιπόν θα λυθεί. Έχει δίκιο σε αυτό, πραγματικά θα λυθεί, αλλά μιλάω τώρα στο σήμερα. Γιατί σε επαφή μας με τους πολίτες της ευρύτερης περιοχής είναι πολύ αγανακτισμένοι, διότι έχει υποβαθμιστεί το επίπεδο ζωής τους, αλλά όταν ολοκληρωθεί το έργο σύμφωνα με το σχεδιασμό, σύμφωνα με αυτά τα στοιχεία τα οποία εμείς έχουμε, θα είναι ένα απόλυτα περιβαλλοντικό έργο, χωρίς ενόχληση καθόλου στις όμορες περιοχές, και χωρίς οσμές, και με το υπόλοιμα να μπορεί να γίνει λίπασμα κτλ. Δηλαδή, Αντωνία, τρέξαμε λίγο περισσότερο το έργο να το δώσουμε για να γλιτώσουμε να μην μας πνίξουν τα σκουπίδια μας. Μας είχαν πνίξει. Δεν θυμόσαστε ότι συνέχεια δινόντουσαν για έκτακτη ανάγκη δυνατότητα για τα σκουπίδια. Τους κυρίσαμε σε έκτακτη ανάγκη τους δήμους. Ναι, βέβαια, από αυτό εδώ το στούντιο ακούσαμε ότι εξακολουθεί να γίνονται παράλογες μεταφορτώσεις από περιοχές, πάνε σε άλλες περιοχές, ότι υπάρχουν ακόμη χωματερές, νομίζω στο Δήμο Πύλου Νέστορος, ότι θα έπρεπε να ελέγχεται από την περιφέρεια, αλλά δεν ελέγχεται, γιατί γίνεται αυτό. Πρέπει να αναλάβει και τις ευθύνες του και ο ΦΟΔΣΑ, ο Φορέας Διαχείρισης Στερεών Αποβλήτων των Δήμων. Διότι και οι Δήμοι αυτή τη στιγμή δεν μπορούν να είναι μόνο να δείχνουμε το δάκτυλο προς ευθύνες κάποιων, θα πρέπει και ήδη να αναλάβουν τις ευθύνες τους, διότι όλο το χρονικό διάστημα δεν συνεργάστηκαν όσο έπρεπε και με το δεύτερο βαθμό αυτοδιοίκησης για να λύσουμε αυτό το καυτό ζήτημα. Τώρα να περάσω σε ένα άλλο θέμα, γιατί μιας και μου είπα τι πετύχαμε. Με κόπο και προσπάθεια, όπως είπαμε, πετύχαμε και το ζήτημα των απορριμμάτων. Επίσης, με το ζήτημα
και την αντιπλημμυρική θωράκιση της περιοχής μας. Προσπαθήσαμε να γίνουν κάποια έργα αντιδιαβρωτικής προστασίας. Έγιναν πάρα πολλά πράγματα και στο νομό Μεσσηνίας για την αντιδιαβρωτική προστασία και πραγματικά βλέπουμε ότι προστατεύτηκαν οι περιοχές, ας πούμε, από τις Κιτριές, το κομμάτι αυτό που είχε σοβαρά προβλήματα στο παρελθόν. Με τις παρεμβάσεις εννοείς στο θαλάσσιο χώρο. Βεβαίως. Με τις παρεμβάσεις που έγιναν στη θάλασσα. Ναι, γιατί το χειμώνα η θάλασσα έβγαινε. Μα αυτό ήταν ένα έργο το οποίο το ανέλαβε η Περιφερειακή Αυτοδιοίκηση. Πετύχαμε κατακόρυφη αύξηση των εξαγωγών. Από το 2011 τώρα μιλάω. Μείωση του ελλείμματος του εμπορικού ισοζυγίου από το 1,3% το φτάσαμε στο 0,4%. Συνδέσαμε τον τουρισμό με τη γαστρονομία. Πάρα πολύ σημαντικό και αυτό για να μπορέσουμε να δώσουμε μια καλύτερη προώθηση στα αγροτικά μας προϊόντα. Δηλαδή έγιναν πάρα πολλά πράγματα σε πάρα πολλούς τομείς. Μπορούσαμε να έχουμε κάνει και ακόμη περισσότερα, συμφωνώ. Αλλά μην ξεχνάτε ότι βιώσαμε μία περίοδο οικονομικής κρίσης, περίοδο μνημονίων. Εμείς ήμασταν περιφερειακή αρχή σε περίοδο μνημονίων. Δεν είμαστε σε περίοδο όπου αυτή τη στιγμή υπάρχει δυνατότητα να έρθουν πόροι. Γιατί να ξέρετε ότι και την περίοδο του COVID εδώ στην γενικότερη αυτοδιοίκηση έζησε μεγάλες στιγμές άνεσης δημοσιονομικής, είχε οικονομικούς πόρους. Δημοσιονομικής άνεσης, διότι υπήρχαν δυνατότητα και απευθείας αναθέσεων, ενώ εμείς είχαμε ένα σκληρό πλαίσιο όπου έπρεπε για να διατεθεί και το 1 ευρώ να περάσουμε από επιτροπές, χρονοβόρες διαδικασίες κτλ. Δεν το ξεχνάει κανείς αυτή την περίοδο, γιατί ήταν μια περίοδος που όλη η οικονομία πάρα πολύ δύσκολη. Ήταν δύσκολη και το ίδιο ήταν δύσκολο και για μας. Άρα λοιπόν αυτό είχε επηρεάσει, να ξέρετε, και την αυτοδιοίκηση. Επίσης πετύχαμε πάρα πολλά στον τομέα της πρωτοβάθμιας υγείας. Βοηθήσαμε τα νοσοκομεία μας. Να ξέρετε ότι όλος ο ηλεκτρομηχανολογικός εξοπλισμός των νοσοκομείων πληρώθηκε μέχρι στιγμής από το πρόγραμμα της περιφέρειας. Κέντρα υγείας, τα οποία διαμορφώθηκαν οι χώροι. Περιφερειακά ιατρία στο νοσοκομείο της Κυπαρισίας, δηλαδή υποδομές στην οδοποιία, υποδομές σε λιμάνια. Δηλαδή πραγματικά μέσα στις δυσκολίες είχαμε παράξει ένα πολύ σημαντικό έργο και αφήσαμε το 2019 πάρα πολλά έργα, τα οποία ήταν και μελετητικά όρημα, αλλά και χρηματοδοτικά, με τα χρηματοδοτικά εργαλεία, για να μπορέσουν να προχωρήσουν άμεσα, αλλά δυστυχώς κάποια καθυστέρησαν και δεν έχουν προχωρήσει. Συγγνώμη, τώρα φτάσαμε στο 19. Εγώ θυμάμαι ότι το 19 είσαστε κατηγορούμενοι, σε εισαγωγικά όλοι, για διασπάθηση του δημοσίου χρήματος. Ευτυχώς που με ρωτήσατε γι' αυτό, διότι περάσαμε μια προεκλογική περίοδο το 2019, όπου κάποιοι είχαν εντάξει στην προεκλογική τους τακτική, γιατί ξέρετε ότι την προεκλογική περίοδο κάποιοι ακολουθούν μια συγκεκριμένη τακτική στο προεκλογικό τους αγώνα. Ο προεκλογικός αγώνας του 2019 διεξήχθη με έολες κατηγορίες απέναντι στην Περιφερειακή Αρχή του Πέτρου του Τατούλη, στον ίδιο τον Πέτρο του Τατούλη, αλλά και στους συνεργάτες του, για διαφθορά, για διασπάθηση δημοσίου χρήματος κτλ. Νιώθουμε ιδιαίτερα κοριούς. Πούντι πια κι αυτή, η αλήθεια είναι, είπαμε για ψήλους, να πούμε και για κοριούς. Να σας πω, μια και μου το θυμήσατε και γι' αυτό μετά. Ευτυχώς για μας είμαστε όχι απλώς καθαροί, είμαστε κρυστάλλινοι απέναντι στην κοινωνία. Έγιναν έλεγχοι ενδελεχείς στα πάντα. Δεν έχει βρεθεί ποτέ τίποτα, γιατί να ξέρετε ότι εμείς κάθε μας ενέργεια γινόταν σύμφωνα με την νομοθεσία και μέσα στη συλλογικότητα που απαιτούσε ο νόμος, όπου σε όλες μας τις επιτροπές, ακόμα και στο 1 ευρώ που διαθέταμε, διότι δεν είχαμε τη δυνατότητα, όπως είπα πριν, τώρα όπως έγινε με την περίοδο του COVID, για καμία απευθείας ανάθεση, όλα έγιναν με τον νομιμότατο τρόπο. Λοιπόν, δεν βρέθηκε κάτι εναντίον μας, έγιναν έλεγχοι. Λοιπόν, αυτό το αντιμετωπίζουμε τώρα πλέον με χιούμορ, να το πω έτσι.
Και το εκμεταλλεύεστε. Διότι το να κατηγορείς και να πετάς λάσπη απέναντι στον πολιτικό σου αντίπαλο είναι ό,τι χειρότερο. Πρέπει να έχεις στοιχεία, αν έχεις στοιχεία να το κάνεις. Αλλά όταν δεν έχεις δεν μπορείς. Υπόθηκε ότι υπάρχουν στοιχεία, αλλά ακόμα δεν τα έχουμε δει. Γιατί πόσο καιρό έπρεπε να περιμένουν να τα δουν. Ορκωτοί λογιστές ήρθαν, έψαξαν, ανέφεραν, κοίταξαν τα πάντα, εντάξει. Δεν μπορούμε να το συνεχίσουμε. Γι' αυτό και βλέπετε ότι σε αυτή την περίοδο τώρα η προεκλογική τακτική πάλι του αντίπαλου συνδυασμού δεν μιλάει καθόλου για διαφθορά. Γιατί αυτό έχουμε και χρηματοδοτικά εργαλεία κτλ. Και ανάπτυξη και θέσεις εργασίας κτλ. Αυτά λοιπόν δεν πέρασαν στην κοινωνία. Τώρα για το ζήτημα του κοριού. Εδώ τώρα είναι να κλαίμε ή να γελάμε. Σας μιλώ ειλικρινά. Είναι μια δικογραφία η οποία έχει πάει στο αρχείο. Απεδείχθη ότι δεν ήταν τίποτα. Ψόφιος, δηλαδή ήταν εντελώς ψόφιος. Λοιπόν, ίσως χρησιμοποιήθηκε εκείνη την εποχή για να απαξιωθεί το πρόσωπο του κυρίου Τατούλη. Λες και ότι ένας περιφερειάρχης έχει κάποιο λόγο να έχει την έννοια να δει τι κάνει ένας αντιπεριφερειάρχης. Θέλω να ξέρετε ότι ο κάθε αντιπεριφερειάρχης, ο χωρικός, έχει συγκεκριμένες αρμοδιότητες, δεν έχει τη δυνατότητα να έχει ό,τι του κατέβει στο μυαλό, και όλα τα έργα και τα πάντα και ό,τι έχει σχέση με οικονομικό αντικείμενο περνάνε από την Οικονομική Επιτροπή της Περιφέρειας. Άρα για ποιο λόγο κάποιος να θελήσει να ακούσει την Αντωνία την Μπούζα, παραδείγματος χάρη. Δεν έχει κανένα λόγο. Τέλος πάντων, εντάξει, γίνανε πολλά το ερώτημα ήταν συνοδευόμενο με το τι θα ήθελε η Αντωνία Μπούζα να έχει γίνει και δεν έγινε εκείνες τις 2 τετραετίες της θητείας. Τι θα επιθυμούσε περισσότερο να έχει τρέξει, να έχει ολοκληρωθεί. Πραγματικά ότι υπήρχαν μερικές δυσκολίες στο να υπάρχει μια καλύτερη οργάνωση. Θεωρώ ότι έπρεπε να έχουμε λίγο μια καλύτερη οργάνωση σε κάποια ζητήματα. Να τρέξουν ακόμη περισσότερο κάποια έργα, να υπήρχε καλύτερη συνεργασία με τις δημοτικές αρχές, διότι θέλω να ξέρετε ότι από εκεί ξεκινούν τα πάντα. Όταν συνεργαζόμαστε μπορούμε να πετύχουμε το καλύτερο. Να έχουμε, γιατί η συνεργασία θα μας βοηθούσε και στην εξωστρέφεια του τουριστικού μας προϊόντος καλύτερα, διότι τρέχαμε εμείς μόνοι μας στο εξωτερικό, είχαμε σχέσεις προσπαθούσαμε με την επιχειρηματική κοινότητα να τους βοηθήσουμε, τους παρήχαμε τη δυνατότητα δωρεάν να μετέχουν στις εκθέσεις κτλ. Αλλά κάτι ήταν αυτό που μας κρατούσε λίγο πίσω και δεν είχαμε να είμαστε περισσότερο συνολικά, δηλαδή να βγαίνουμε προς τα έξω η εικόνα της περιφέρειας, όπως το έχει κάνει ας πούμε η περιφέρεια Κρήτης. Βλέπετε ότι γίνεται κάτι, μετέχουν οι ιδιώτες, μετέχουν οι δήμοι, δεν είναι αποσπασματικά. Υπήρχε μια διάσταση, ο ένας έλεγε εμείς είμαστε η δημοτική αρχή, κάνουμε τα δικά μας, η περιφέρεια κάνει τα δικά τους. Αυτό ήταν ένα θέμα το οποίο το εντάσσω ότι έπρεπε να έχουμε, και δεν αφορούσε μόνο εμάς, αφορούσε και τις δημοτικές αρχές, οι οποίοι πρέπει να καταλάβουν ότι πρέπει να συνεργαζόμαστε. Μένουν πίσω. Εάν δεν συνεργάζονται με την περιφέρεια, μένουν και οι δήμοι πίσω. Και ο επιχειρηματικός κόσμος το ίδιο. Πρέπει να καταλάβει τα επιμελητήρια κτλ. Ότι πρέπει να έχουμε ένα κοινό βηματισμό. Εκεί θεωρώ ότι είχαμε ένα ζήτημα το οποίο και δεν αφορούσε μόνο εμάς, αφορούσε όλη την οτροπία η οποία υπήρχε εκείνη την εποχή, αλλά νομίζω ότι τώρα εξελισσόμεθα, βλέπουμε ότι τα πράγματα βελτιώνονται, μπορούν να γίνουν καλύτερα. Επίσης, στον τομέα των έργων έπρεπε δηλαδή μερικά πράγματα να τα έχουμε τρέξει λίγο ακόμη περισσότερο, σε ό,τι αφορούν δηλαδή στην στήριξη του αγροτικού εισοδήματος. Εκεί θεωρώ ότι μπορούσαμε να έχουμε κάνει λίγο περισσότερα πράγματα από ό,τι κάναμε. Αλλά αυτή τη στιγμή όμως έχουμε δει ότι έργα τα οποία τα είχαμε έτοιμα για να μπορούν αρδευτικά έργα κτλ. Βλέπουμε ότι έχουν και αυτά ακόμα μείνει πίσω. Δεν ξέρω γιατί ο αγροτικός τομέας δεν έχει τη στήριξη που απαιτείται από Ισχύει αυτό που λες, Αντωνία. Και έπρεπε ίσως να είμαστε περισσότερο διεκδικητικοί μέσω των οργάνων της Ένωσης Περιφερειών Ελλάδος, όπου είναι το συνδικαλιστικό όργανο των περιφερειών, να διεκδικήσουμε πιο έντονα την περιφερειακή διακυβέρνηση. Να διεκδικήσουμε
τη μείωση των αρμοδιοτήτων των αποκεντρωμένων διοικήσεων. Έπρεπε δηλαδή να έχουμε μια φωνή πιο ισχυρή, οι περιφερειακές αυτοδιοικήσεις, στον σφιχτό εναγκαλισμό του κράτους, ο οποίος πραγματικά μας οδήγησε σε μια υστέρηση σε αυτά που μπορούσαμε ακόμη περισσότερο να κάνουμε. Πάντως η αλήθεια είναι ότι το 18, εάν θυμάμαι καλά, όταν έγιναν τα 13 περιφερειακά συνέδρια, η Περιφερειακή Αρχή 19-20-23 παρέλαβε ένα σχέδιο ολοκληρωμένο. Δηλαδή είχε μπροστά της έναν μπούσουλα το τι ανάγκες υπάρχουν στην περιφέρεια. Είχαν, αλλά είχαν και διαφορετικό τρόπο. Ξέρετε ότι όταν κάποιος ο οποίος αναλαμβάνει θέλει να περάσει το δικό του πρόγραμμα. Όπως σας είπα, γι' αυτό ψηφίζουμε προγράμματα. Δεν ψηφίζουμε μόνο τα πρόσωπα, ψηφίζουμε και το τι θα κάνουν. Άρα λοιπόν εμείς είχαμε και για τα ζητήματα αντιδιαβρωτικής θωράκισης, τα οποία για μας είναι πάρα πολύ σημαντικά, διότι ξέρετε ότι από το αρχές του 19 πέρασε η αρμοδιότητα της αντιπλημμυρικών έργων κτλ. Στην περιφέρεια, αποκλειστικά για καθαρισμούς ποταμών, ρεμάτων κτλ. Πέρασε αποκλειστικά στην περιφέρεια. Εμείς ήταν αρχή ακόμα, γιατί να ξέρετε, όπως θυμόσαστε, οι εκλογές γίνανε τον Μάιο μήνα, δηλαδή μέσα σε 5 μήνες είχαμε φτιάξει ένα σχέδιο για το πώς έπρεπε να κινηθούμε, για να μπορούμε τις πιο δύσκολες περιοχές να τις προτάξουμε έναντι των άλλων, αλλά έπρεπε σε συνεργασία με τους Δήμους να έχει γίνει ένα συστηματικός καθαρισμός των επικίνδυνων σημείων, γιατί βλέπετε ότι τα πλημμυρικά φαινόμενα είναι μπροστά μας, η κλιματική αλλαγή είναι εδώ, εμείς το φωνάζαμε από τότε, να έχουν γίνει στα περιφερειακά συντονιστικά όργανα πολιτικής προστασίας, να είναι ουσιαστικά και να μην είναι μόνο έτσι απλώς να τα κάνουμε γιατί είμαστε υποχρεωμένοι από τον νόμο, διότι άκουσα, ας πούμε, τώρα πριν από λίγες ημέρες τυχαία τον αντιπεριφερειάρχη ο οποίος είναι και υποψήφιος αυτή τη στιγμή με τον κομματικό υποψήφιο, να λέει ότι τώρα θα κάνουμε τον καθαρισμό και θα κάνουμε αντιπυρικές ζώνες για να προστατέψουμε τα δάση. Και εγώ, επειδή είχε και την αρμοδιότητα, πραγματικά ρωτώ τι τον εμπόδισε όλο το προηγούμενο διάστημα να έχει φτιάξει ένα σχέδιο όπου και να προστατέψουμε τα δάση μας από τις πυρκαγιές και να βοηθήσουμε να μην υπάρχουν πλημμυρικά φαινόμενα. Γιατί βλέπω ότι δεν έχουν γίνει έτσι ένας σχεδιασμός, συνολικός σχεδιασμός αναδήμο, πώς πρέπει να κινηθούμε, προτάσσοντας πρώτα τα επικίνδυνα σημεία και από εκεί και μετά συνεχώς να έχουμε καθαρισμούς ρεμάτων και ποταμών. Έχουμε 2 τετραετίες Πέτρο Τατούλη. Γιατί θέλετε ακόμα μία θητεία ή δεν ξέρω πόσες άλλες? Τι άλλο θα προσθέσετε? Κοιτάξτε, πρώτα απ' όλα έχουμε την πολυτιμότατη εμπειρία που είναι απαραίτητη για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε. Εγώ, όπως σας είπα, ασχολούμαι από το 2006 με το 2ο βαθμό αυτοδιοίκησης. Οφείλω να πω ότι από αυτή τη θητεία και βλέπω τον εαυτό μου να έχω βελτιωθεί ακόμη περισσότερο, να γνωρίζω πολύ καλύτερα τα θέματα. Επειδή ο Πέτρος ο Τατούλης είναι ένας ευφιέστατος πολιτικός, ένας άνθρωπος ο οποίος παρακολουθεί τα πάντα τα οποία γίνονται σε ό,τι έχει σχέση και με την πολιτική κατάσταση της χώρας αλλά και με την αυτοδιοίκηση, γνωρίζει όσο κανένας άλλος τα ζητήματα της αυτοδιοίκησης, έχει μέσα γενικότερα στη σκέψη του έχει το οραματικό στοιχείο που πάντοτε πρέπει να υπάρχει, γιατί δεν πρέπει να είμαστε απλοί διαχειριστές των πραγμάτων, πρέπει να θέτουμε τις βάσεις για να βελτιώσουμε την ποιότητα ζωής των πολιτών. Άρα λοιπόν εμείς μέσα από τις δυσκολίες αυτές οι οποίες περάσαμε χρόνια, όπου κάναμε πάρα πολλά πράγματα σημαντικά μέσα σε αυτό το πολύ δύσκολο περιβάλλον, όπως είπαμε, μνημόνια κτλ. Έχουμε αυτή τη στιγμή τη δυνατότητα να είμαστε άκρος ουσιαστικοί, άκρος επικοδομητικοί και χρήσιμοι για τον τόπο, με πράγματα καινοτόμα, τα οποία
είχαμε ξεκινήσει και από πριν, αλλά έχουν ανακοπεί, συνεργασίες και εξωστρέφεια. Είχαμε κάνει την Πελοπόννησο να είναι γνωστή σε όλη την Ευρώπη. Μόνο αυτό θα σας πω, ότι στο Σβέμπισχαλ ο κύριος Τατούλης είχε βραβευτεί ότι είναι ένας από τους πιο άξιους περιφερειάρχες της Ελλάδος. Δηλαδή μέσα στη Γερμανία ένας άνθρωπος είχε φτάσει να έχει την αποδοχή των υπόλοιπων αυτοδιοικητικών της Γερμανίας. Δηλαδή δεν πρέπει να κλείσουμε την περιφέρεια ακολουθώντας πιστά την κυβερνητική πορεία. Η κυβερνητική πορεία έχει το δικό της ρόλο και λόγο. Εμείς μπορούμε μόνοι μας, σαν αυτοδιοικητικοί, να παράξουμε πλούτο στον τόπο, να φέρουμε θέσεις εργασίας και πραγματικά με σχέδιο, με όραμα, με μεράκι και με διάθεση μπορούμε να τα καταφέρουμε. Αντωνία, 8... Σας ορίμασε αυτή η αποχή της τετραετίας από την... Αυτό ήταν για μας πραγματικά καθοριστικό. Μας ορίμασε πράγματι. Έχουμε κάνει και εμείς την αυτοκριτική μας. Είδαμε τις λάθος κινήσεις τις οποίες είχαμε κάνει. Πόσα πράγματα μπορούσαμε να έχουμε πετύχει ακόμη περισσότερο. Αλλά και αυτή τη στιγμή, έχοντας τη γνώση και την εμπειρία, μπορούμε πραγματικά να είμαστε απόλυτα χρήσιμοι. Και το λέω διότι δεν έχουμε εξαρτήσεις από πουθενά. Δεν έχουμε... κάποιον ο οποίος μας καθοδηγεί τα βήματά μας και μας επιβάλλει να παίρνουμε αποφάσεις, διότι είναι πάρα πολύ σημαντικό το να αφουγκραζόμαστε μόνο τις ανάγκες της κοινωνίας και να λειτουργούμε βάσει των αναγκών αυτών και όχι βάσει των εντολών που θα παίρνουμε από αυτούς οι οποίοι μας έβαλαν στη θέση αυτή να καθίσουμε στη θέση της Περιφερειακής Αρχής. Λοιπόν, 1η του 2024. Υποθέτουμε ότι έχετε νικήσει. Ποια είναι τα πρώτα έργα που έχετε βάλει σε... Οπωσδήποτε, όπως είπα, τα ζητήματα που αφορούν την κλιματική αλλαγή και το εισόδημα και γενικότερα τη διαβίωση των πολιτών για μας θα είναι πρωταρχικά. Δηλαδή το να προστατέψουμε, γιατί είδατε τι έγινε στη Θεσσαλία, να προστατέψουμε από επικίνδυνα καιρικά φαινόμενα τον τόπο μας, να δώσουμε μια ανάπτυξη γενικότερα, να επαναφέρουμε τον τουρισμό μας εκεί που τον αφήσαμε και ακόμη περισσότερο, διότι αυτή τη στιγμή έχουμε χάσει, σας λέω, τεράστιο έδαφος στον τομέα του τουρισμού. Και έσοδα. Και έσοδα και δουλειές. Προφανώς. Λοιπόν, να μπορέσουμε πραγματικά να δημιουργήσουμε τη δυνατότητα μιας εύκολης επιχειρηματικής δραστηριότητας για όσους θέλουν να επιχειρήσουν στην Πελοπόννησο, να προστατέψουμε το αγροτικό εισόδημα που για μας είναι το α και το ω, γιατί δεν μπορούμε να βλέπουμε άπραγοι αυτή τη στιγμή να καταστρέφονται παραδοσιακές καλλιέργειες στην Πελοπόννησο και εμείς να είμαστε πίσω και να χειροκροτούμε πίσω από τον κάθε Υπουργό Αγροτικής Ανάπτυξης και να πηγαίνουμε να βγάζουμε μια φωτογραφία και να λέμε ότι πήγαμε στον Υπουργό. Όταν αυτή τη στιγμή η σταφίδα μας, ας πούμε, τείνει να εξαφανιστεί σαν καλλιέργεια, διότι υπάρχουν οι αγρότες μας που ζούσαν από τη σταφίδα να την απορρίπτουν σαν καλλιέργεια, να στηρίξουμε το σίκο μας, να στηρίξουμε γενικότερα την αγροτική οικονομία και φυσικά στον τομέα των υποδομών να συνεχίσουμε τα έργα τα οποία για μας είναι ουσιαστικά, τα αρδευτικά έργα, να δημιουργήσουμε. Καλά, αυτό είναι ναι, να δημιουργήσουμε. Φιλιατρά μου θυμίζει αυτό. Τώρα μια και αναφέρατε τα φιλιατρά. Δηλαδή έχουμε αυτή τη στιγμή το φιλιατρινό φράγμα, το οποίο με κόπο και με συνεχείς παρεμβάσεις του Περιφερειάρχη τότε του κυρίου Τατούλη προς την κυβέρνηση, διότι αυτό είναι έργο το οποίο θα πρέπει να το εντάξει το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης. Για τα δίκτυα του φιλιατρινού φράγματος έχει μείνει ένα έργο. Μόνο να το κοιτάμε έτσι σαν ωραία εικόνα. Το ριζόμυλο μου θυμίζει και το φράγμα. Αυτά τα δύο. Δεν έχει προχωρήσει τίποτα. Αντιθέτως υπάρχουν ζητήματα, προσωπικά τα έχω αναφέρει και πολλοί άλλοι συνάδελφοι. Έχουμε εκφράσει και την ανησυχία μας για αυτά που συμβαίνουν εκεί, διότι υπάρχουν και φθορές από την πίεση τη συνεχή των υδάτων, όπου δεν φεύγουν πλέον και μαζεύονται και ακόμη περισσότερο. Υπάρχουν
κατολισθήσεις σε κάποια πρανή του φράγματος και βλέπουμε ότι προχωρούν τώρα να το αδειάσουν το φράγμα, να τα πετάξουν, να αρχίσουμε τα νερά για να μπορέσουμε να προφυλαχτούμε σε κάποια έντονα καιρικά φαινόμενα. Οι αγρότες μας δεν έχουν να ποτίσουν, δεν επενδύουμε στην τεχνογνωσία και στην καινοτομία στον αγροτικό τομέα, που για μας είναι και αυτό πολύ σημαντικό, και πραγματικά έτσι δεν ξέρουμε πώς πρέπει να κινηθούμε δηλαδή άμεσα για να μπορέσουμε να βοηθήσουμε τους αγρότες. Δεν μπορούμε να βλέπουμε τώρα, ας πούμε, η νυν Περιφερειακή Αρχή, το μόνο και ο συγκεκριμένος αντιπεριφερειάρχης, ο οποίος έχει αναλάβει και την ευθύνη για τον αγροτικό τομέα, να θεωρεί ως μέγα έργο της δικής του θητείας ότι έκανε μία σύμβαση με τον Ελγό Δήμητρα για να κάνουμε μία μελέτη για τα υποτροπικά φυτά και να φυτέψουμε μάγκο, λίτσι και κάτι αυτά. Αυτά δηλαδή πραγματικά δεν ξέρω, και θα πρέπει κάποιοι άνθρωποι να δώσουν πιστικές απαντήσεις σε αυτό. Δεν έχουν δώσει. Θα παράγουμε μάγκο δηλαδή. Ναι. Μετά θα ξυλώσουμε τις ελιές και θα βάλουμε μάγκο. Τις οικές μας και όλα πάρα αυτά. πολλά. Οι προτεραιότητές μας λοιπόν είναι σε τροπική γίναμε λοιπόν, ναι, έτσι. σε πάρα πολλούς τομείς. Και φυσικά η επιχειρηματικότητα για μας είναι το α και το ω. Θα πρέπει να αντιλήσουμε προγράμματα για να μπορέσουμε να βοηθήσουμε ουσιαστικά τους επιχειρηματίες να επιχειρήσουν και να μην χάνουμε θέσεις εργασίας από την Πελοπόννησο, που βλέπουμε ότι χάνονται και οι νέοι μας φεύγουν. Ακούω από την άλλη πλευρά ότι θα επενδύσουμε και χωρίς να μας εξηγούν, ας πούμε, πώς θα γίνει πρότυπο η Περιφέρεια Πελοποννήσου, γιατί όταν λες τη λέξη ότι θέλω να κάνω την Πελοπόννησο πρότυπο, πρέπει να έχεις ένα πρότυπο και να πεις θέλω να την κάνω σαν αυτή την περιφέρεια, ας πούμε. Να μας πούνε ποιο είναι το πρότυπο της περιφέρειας που θέλουν να κάνουν και τι θα κάνουν ανατομής. Δηλαδή, στον τομέα της επιχειρηματικότητας. Πώς δηλαδή θα προχωρήσουν και θα κάνουν την περιφέρεια πρότυπο και θα φέρουν πάλι τους νέους, γιατί αυτό εντάξει είναι μια καραμέλα που τη λέμε πολύ εύκολα, αλλά πρέπει να έχουμε και κάποια στοιχεία για να το μπορούμε να το αποδείξουμε αυτό. Κάτσε τώρα να το αλατίσουμε λίγο το θέμα. Πώς καταφέρατε και κάνατε τον νυν Περιφερειάρχη από εχθρό σχεδόν φίλο? Κοιτάξτε, εμείς δεν κάναμε κάτι, ούτε είχαμε ποτέ κάποιο προσωπικό μένος. Δεν υπήρχε προσωπική αντιπαλότητα. Ποτέ. Μόνο πολιτική αντιπαλότητα. Αντίθετα, είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει θητεύσει στην αυτοδιοίκηση, είναι σεβαστή η πορεία του. Μπορεί να είχαμε τις διαφωνίες μας στον τρόπο με τον οποίο χειριζόταν κάποια θέματα, αλλά οι πολίτες, όπως σας είπα, επέλεξαν την δική του λύση για τα προβλήματα της περιφέρειας αυτή την τετραετία. Εμείς καταθέταμε τις δικές μας τις απόψεις, χωρίς να βάλουμε κατά του προσώπου. Τα πρόσωπα είναι σεβαστά. Αντίθετα, εμείς τον σεβαστήκαμε τον Περιφερειάρχη τον κύριο Νίκα. Αντίθετα όμως από την ίδια την πλευρά η οποία τον είχε κάποιο τρόπο στην περιφέρεια, δεν είδαμε κανένα σεβασμό. Τώρα εντάξει, σας έδωσε πριν από μέρες, σας έδωσε εύσημα για τα απολύματα. Όχι, δεν το άκουσες. Από την πλευρά που επιλέχθηκε, εντάξει, δεν είδαμε να τον σεβαστεί, είπε η Αντωνία. Ναι, δεν τον σεβάστηκε. Τον σεβάστηκαν, συγγνώμη, εμείς τον σεβαστήκαμε. Και πραγματικά, εγώ σε προσωπικό επίπεδο ποτέ δεν είχα, μπορεί να ήμουν σκληρή στην κριτική μου σε ό,τι αφορά, γιατί δεν διοικεί μόνο ο Περιφερειάρχης. Θέλω να το ξέρετε αυτό. Θέλω να το ξεκαθαρίσω. Υπάρχουν οι αντιπεριφερειάρχες. Εγώ, παραδείγματος χάρη, στον τομέα του τουρισμού και της αγροτικής ανάπτυξης, θεωρώ ότι είναι η πλήρης η αποτυχία των συγκεκριμένων συνεργατών του κυρίου Νίκα. Ναι. Γιατί ο κύριος Νίκας δέχεται τις εισηγήσεις των συνεργατών του. Δεν είναι ο ίδιος να αναλαμβάνει τα πάντα. Λοιπόν, καλά, δεν φημίζεται και για την δημοκρατικότητά του. Θέλει να τα ελέγχει. Εντάξει, αυτό εγώ δεν το γνωρίζω. Το να ελέγχεις δεν είναι κακό. Το να ελέγχεις δεν είναι κακό. Ναι. Άρα λοιπόν, αυτοί λοιπόν που τον είχαν επιλέξει δεν τον σεβάστηκαν, και το ξαναλέω, και έπρεπε να ξέρετε ότι τις προσωπικότητες δεν πρέπει να τις τσαλακώνουμε. Λοιπόν, διότι είναι εις βάρος μας. Πρέπει να υπάρχει σεβασμός στις προσωπικότητες.
Εγώ έτσι το βλέπω και το καταθέτω και δημόσια. Δηλαδή πιστεύεις ότι αυτό που έγινε με την αλλαγή προσώπου υποψηφίου ήταν unfair? Unfair ήταν. Εναντίον του. Βεβαίως. Διότι αν ήθελαν να μην τον στηρίξουν εκ νέου, έπρεπε να τον έχουν ενημερώσει εγκαίρως και να δρομολογήσει με τον ωραίο και σωστό τρόπο την αποχώρησή του. Θεωρείς λοιπόν ότι ουσιαστικά δεν σεβάστηκαν το έργο που έπραξε μία τετραετία? Όχι, δεν το σεβάστηκαν. Είναι σαν να το ακυρώνουν. Και οι καταγγελίες οι οποίες έκανε ο ίδιος, για μένα είναι σοκαριστικές και δεν πρέπει να τις παραβλέπουμε. Μάλιστα. Έκανε καταγγελίες. Όχι, ναι, αυτό είναι αλήθεια. Είπε πολλά πράγματα και σκληρά. Και αυτό ίσως είναι και κάτι το οποίο πρέπει να προβληματίσει τους κατοίκους της Πελοποννήσου. Αυτό είναι. Όλης της Πελοποννήσου. Γιατί για να κάνει, να της πει ένας εν ενεργεία περιφερειάρχης, δημόσια, και ξεκάθαρα και με το όνομά τους, θέλω να πω ότι είχε τόλμη η παρουσία του αυτή και η άποψή του αυτή, γιατί πολλοί δεν το κάνουν. Θέλω να ξέρετε ότι είναι πολλοί οι οποίοι διστάζουν να πούν τα πράγματα με το όνομά τους. Ο κύριος Νίκας τα είπε. Αυτό έχω να πω. Πρόσημο στο πρόσωπο του κυρίου Νίκα όσον αφορά τουλάχιστον την απόφαση που πήρε να μιλήσει ανοιχτά. Μίλησε ανοιχτά. Ναι. Τώρα, από την άλλη έχουμε ένα παραμύθι για επικράτηση του κυρίου Πτωχού, από τον δημοσκοπήσεις από τον πρώτο γύρο κλπ. Και τα λοιπά. Οι δημοσκοπήσεις όμως δείχνουν άλλα. Εντάξει, η αισιοδοξία δεν είναι ποτέ άσχημη στους πολίτες, αρκεί όμως... πολιτικούς. Οι πολίτες απλά συμμετέχουν. Ναι, σωστό, στους πολιτικούς. δεν είναι ποτέ... Το να αισιοδοξείς είναι καλό. Αλλά το να μεταχειρίζεσαι άσχημους τρόπους για να μπορέσεις να επιβάλλεις αυτό το οποίο εσύ θεωρείς ότι είναι υπέρ σου, εγώ το καταδικάζω. Διότι υπάρχει μια έντονη προβολή πέραν αυτών που ορίζει η εκλογική διαδικασία του συγκεκριμένου υποψηφίου, σε όποιο μέσο αθηναϊκό μέσο. Αλήθεια, γιατί αυτό, πείτε το μας αυτό. Δηλαδή, δεν υπάρχει η εκλογική νομοθεσία που λέει ότι πρέπει να υπάρχουν κάποια έξοδα συγκεκριμένα για κάθε συνδυασμό κτλ. Εγώ έχω δει το συγκεκριμένο υποψήφιο σε όλα τα αθηναϊκά μέσα, τα συστημικά μέσα. Έχω δει σε όλα τα ραδιοφωνικά αθηναϊκά μέσα. Τον έχω ακούσει μάλλον. Έχω δηλαδή πραγματικά μία υπερβολή. Και δεν νομίζω ότι είναι σωστό με αυτή την υπερβολή να προχωρήσουμε. Ή επίσης την εμπλοκή της κυβερνητικής πλειοψηφίας μέσα στις αυτοδιοικητικές εκλογές. Θεωρώ αδιανόητο να περιοδεύουν. Όχι, και την εμπλοκή δεν είναι απλώς παρουσία. Δεν μπορεί να περιοδεύουν οι ενεργεία βουλευτές όλοι στις Πελοποννήσου μαζί με τους υποψηφίους του συγκεκριμένου συνδυασμού. Εδώ θα είναι υπουργοί. Αυτό πήγα να πω. Εδώ δηλαδή, νομίζω πως ήρθε και ο υποψήφιος περιφερειάρχης Αττικής. Όλος ο κόσμος ήρθε. Ήρθε όλος ο κόσμος. Εγώ αυτό πραγματικά τη στιγμή που η χώρα... Θεωρείς ότι είναι πίεση προς τον κόσμο? Εννοείται ότι είναι πίεση. Είναι και δεν νομίζω ότι είναι δηλαδή δεν συνάδει με την λογική και με τη φιλοσοφία της αυτοδιοίκησης. Η αυτοδιοίκηση έχει άλλα χαρακτηριστικά, το είπαμε. Οι εκλογές τελείωσαν τον Ιούνιο. Όποιος ήθελε να ψηφίσει κάτι, ψήφισε. Από εκεί και έπειτα δεν το καταλαβαίνω. Έχουμε λύσει τα προβλήματα του νομού Μεσσηνίας, παραδείγματος χάρη, και οι Μεσσίνοι βουλευτές έχουν τόσο άπλετο χρόνο για να ακολουθούν τους υποψηφίους και τον υποψήφιο να τον συστήνουν στους πολίτες κτλ. Δεν το καταλαβαίνω αυτό. Ή να τους εμψυχώνουν, γιατί ακούστηκε και αυτό ότι για εμψύχωση βρίσκονται εδώ. Αυτό λοιπόν... Πάμε σε κανένα πόλεμο. Δεν το καταλαβαίνω αυτό. Ξέρετε, ο δρόμος, ας πούμε, Πύλος Μεθόνη, καρκινοβατεί τόσα χρόνια. Γιατί δεν ασχολούνται με αυτό? Γιατί δεν ασχολούνται με το φιλιατρινό φράγμα που ανέφερε? Γιατί σας αναφέρω, είναι έργα που αφορούν το κεντρικό κράτος, αφορούν την κυβέρνηση αυτά. Εντάξει, ο κ. Μαντάς έκανε χθες ερώτηση. Πήρε απάντηση από τον... Δηλαδή θεωρεί το βουλευτικό σύστημα ότι με τις
μόνο με ερωτήσεις και επερωτήσεις θα πρέπει ότι έχει λύσει έτσι, και κάνει το καθήκον του απέναντι στους πολίτες. Εγώ θεωρώ ότι μόνο μέσω της πίεσης και της συνεργασίας μεταξύ τους έπρεπε να προχωρήσουν και να λυθούν τα σοβαρά ζητήματα. Και της συνεχούς παρουσίας, θα έλεγα εγώ, στα Υπουργεία. Στα Υπουργεία. Τι δουλειά έχουν τώρα να περιοδεύουν μαζί με τους υποψηφίους περιφερειακούς συμβούλους και με τον ίδιο τον περιφερειακό σύμβουλο, τον κομματικό. Πραγματικά αυτό με ξεπερνάει. Και νομίζω ότι πρέπει και οι πολίτες να δώσουν την απάντηση που απαιτείται σε αυτή την κατεύθυνση. Πάντως, η αλήθεια είναι ότι εσείς έχετε καταφέρει και έχετε φτιάξει ένα συνδυασμό, ο οποίος είτε το θέλουμε είτε όχι, είναι πολυτασικός. Έτσι είναι. Πολυσυλλεκτικός, θα έλεγα. Έχει συλλέξει άτομα και πρόσωπα τα οποία είναι... Είμαστε μια ανεξάρτητη αυτοδιοικητική. Πραγματικά αυτό που λέμε ισχύει. Εμείς μέσα στην παράταξή μας δεν έχουμε καμία αναφορά, μα καμία, για πολιτικά θέματα. Καμία αναφορά. Έχουμε... Πολιτικά ή κομματικά? Κομματικά. Έτσι. Ναι, να το διευκρινίσουμε. Σωστά, Ιωάννα. Για κομματικά ζητήματα καμία. Ο καθένας έχει την δική του ιδεολογία, αλλά από εκεί και έπειτα αυτό που για μας και σε αυτό το οποίο διεκδικούμε, δηλαδή την ψήφο των Πελοποννησίων, είμαστε πίσω από έναν άνθρωπο τον οποίο το θεωρούμε ικανότατο, για να μπορέσει να ανταποκριθεί σε αυτό τον δύσκολο προσωποπαγή ρόλο. Γιατί το να θέτεις στη θέση αυτή την προσωποπαγή θέση, να θέτεις υποχρεωτικά και να πιέζεις να μπει ένα πρόσωπο το οποίο δεν έχει θητεύσει ποτέ πουθενά, δεν έχει εκλεγεί ποτέ, για μένα είναι πολύ επικίνδυνη κίνηση αυτή. Γιατί δεν ξέρουμε αν μπορεί να ανταποκριθεί. Τη βοήθεια του Πρωθυπουργού. Μα τι σχέση έχει ο Πρωθυπουργός? Σας είπα, είναι θεσμοθετημένα οι πόροι και οι αρμοδιότητες είναι συγκεκριμένες της αυτοδιοίκησης. Τι δουλειά έχει και περιπλέκεται? Ο Πρωθυπουργός έχει άλλη αντίληψη. Ας τον έβαζε υπουργό. Ας τον έβαζε υπουργό. Ας τον έβαζε κάπου υπουργό. Δεν το κατάλαβαμε αυτό, ότι πρέπει να αλωθεί και να είναι στο άρμα της κυβερνητικής πλειοψηφίας όλη η αυτοδιοίκηση της χώρας. Αυτό δεν είναι στην ορθή κατεύθυνση και αλλοιώνει την ουσία της αυτοδιοίκησης. Πάντως οι δημοσκοπήσεις δεν είναι φιλικές προς τον κύριο Πτωχό. Δεν είναι καθόλου φιλικές και εγώ δεν θα κοιτάξω μόνο τις δημοσκοπήσεις. Εγώ θα πω αυτό που βιώνω στις περιοδίες μου. Αυτό ήθελα εγώ να συζητήσουμε λιγάκι. Με τους πολίτες. Από τις περιοδίες. Εισπράττουμε την απόλυτη αποδοχή. Εισπράττουμε την ενόχληση για αυτό το κύμα των υπουργών και των βουλευτών, οι οποίοι θεωρούν ότι πρέπει να τρέξουν για να βοηθήσουν τον συγκεκριμένο υποψήφιο. Εισπράττουμε την εμπιστοσύνη τους στο πρόσωπο του Πέτρου του Τατούλη. Εισπράττουμε την πρωτοφανή αγάπη, την οποία πραγματικά μας έχει ικανοποιήσει πάρα πολύ. Εντάξει, και παρατηρητές πολιτικοί λένε ότι αν ο Πέτρος Τατούλης πάει στο δεύτερο γύρο, τότε μάλλον το έχουν ως δεδομένο ότι θα υπάρξει δεύτερος γύρος στην Πελοπόννησο. Μα είναι δεδομένο, είναι δυνατόν? Πώς θα υπάρξει πρώτος γύρος? Γιατί εσείς έχετε δεξαμενή ψηφοφόρων, ενώ ο κύριος Πτωχός δεν έχει. Μα χάνει και από τη δεξαμενή ψηφοφόρων, διότι δεν είναι, οι πολίτες δεν είναι σταυλισμένοι κάπου και ότι ό,τι τους πούν. Εντάξει, θα αποφασίσουν με δικά τους κριτήρια. Αποδείχθη πρόσφατα. Διότι όπως σας είπα, οι εθνικές εκλογές τελείωσαν τον Ιούνιο. Ψήφισαν ό,τι έπρεπε να ψηφίσουν. Θεωρούσαν ότι είναι καλύτερο για τον τόπο. Τώρα αυτή τη στιγμή θα ψηφίσουν πάλι ελεύθερα ό,τι θεωρούν καλύτερο για την περιφέρεια Πελοποννήσου. Για τον τόπο πάλι όμως. Πάλι για τον τόπο. Ο τόπος μικραίνει. Μικραίνει, ακριβώς. Γίνεται πιο... Θα ψηφίσουν άνθρωπο που γνωρίζουν ότι μπορεί να ανταποκριθεί στα προβλήματα, άνθρωπο που ξέρουν ότι έχει τις γνώσεις, έχει την εμπειρία, διότι όπως σας είπα, χωρίς εμπειρία στην αυτοδιοίκηση κάνεις προτάσεις, ας πούμε, οι οποίες είναι ανέφικτες. Τώρα όμως εμένα μου γεννάται μια απορία και σε διακόπτω, Αντωνία, και σου ζητώ συγγνώμη. Κάπως έτσι λειτουργήσε και το 19 όμως κομματικά. Φυτευτά μας ήρθε, φυτευτά στηριζόμενος ο κύριος Νίκας, έτσι δεν είναι?
με τη στήριξη. Φυτευτά. Εννοώ κομματικά από τη Νέα Δημοκρατία, απόλυτα στηριζόμενος, απόλυτα στηριζόμενος, και λειτουργήσαν οι μηχανισμοί κομματικοί και εξελέγει. Όχι, δεν είναι έτσι. Δεν είναι η ίδια περίπτωση. Ο κύριος Νίκας, όπως είπα, ήταν αυτοδιοικητικός. Ένας άνθρωπος ο οποίος είχε δοκιμαστεί. Ναι, είχε θητεία. Είχε θητεία σε προσωποπαγείς θέσεις. Άσχετα αν κάποιοι έκριναν θετική την πορεία του ή αρνητική, ο άνθρωπος αυτός είχε δοκιμαστεί. Ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος είχε δικήσει το Δήμο Καλαμάτας και τον είχε δικήσει με θετικό τρόπο, είχε αναπτυχθεί αρκετά χρόνια. Ήταν και στο δεύτερο βαθμό αυτοδιοίκησης αντινομάρχης, όπου γνώριζε στο παρελθόν, γνωρίζοντας ποιες είναι οι κατευθύνσεις του δεύτερου βαθμού αυτοδιοίκησης, και παρόλα αυτά, και παρόλη το ότι να ξέρετε ότι όταν έχεις δύο θητείες, όπως είχε ο κύριος Στατούλης, και όπως είπα με τις δυσκολίες που ήταν της εποχής και τα λοιπά, πάντοτε μπορεί να υπάρχει και μια δυσαρέσκεια και μια κόπωση στο ίδιο το πρόσωπο. Παρόλα αυτά, και το 2019, στον πρώτο γύρο η δική μας η παράταξη ήταν πρώτη σε όλη την Πελοπόννησο. Μα νομίζω είχατε και βάσει νόμου ήταν περισσότερη η περιφερειακή σύμβουλη. Όχι, ίσα ήταν 17-17. Ήταν ακριβώς το ίδιο, αλλά θέλω να πω ότι δεν είχατε. Μετά κάνανε τα διάφορα κόλπα. Ναι, τα διάφορα κόλπα. Άρα λοιπόν οι πολίτες ακόμα και τότε, παρόλη την κόπωση όπως είπα και τα λοιπά, στήριξαν τον Πέτρο τον Τατούλη. Βέβαια στο δεύτερο γύρο, εκεί θα πρέπει να αναρωτηθούμε ποιες ήταν κάποιες. Μα αυτό λέμε, ότι στο δεύτερο γύρο ο Πέτρος ο Τατούλης έχει περισσότερη αυτή τη στιγμή. Εκεί γίνανε πολλά, εντάξει. Τότε γίνανε, αλλά ήταν τελείως διαφορετικές οι συνθήκες. Μην βάζουμε, δεν είναι η ίδια περίπτωση με το 2023. Ισχύει αυτό. Τώρα. Η Αντωνία Ιμπούζα. Η Αντωνία Ιμπούζα, ναι. Γιατί είναι δύσκολα τώρα τα πράγματα με τις ψήφους, με το σταυρό προτίμησης. Με τη σταυροδοσία, ναι. Εντάξει, εσύ είσαι ένα γνωστό πρόσωπο και ναι, αλλά δεν είναι θέμα. Ναι. Πράγματι, γιατί έχει μειωθεί και ο αριθμός των σταυρών. Είναι τώρα, να το δηλώσω, ότι είναι τρεις οι σταυροί για την περιφέρεια. Αλλά εγώ έχω εμπιστοσύνη στους πολίτες, διότι όλα αυτά τα χρόνια προσπαθώ να είμαι δίπλα στα προβλήματα. Είχα και την τιμή να έχω αναλάβει και από τον Πέτρο τον Τατούλη την ευθύνη για τη Μεσσηνία. Έχω σηκώσει πάρα πολλά ζητήματα και στο Περιφερειακό Συμβούλιο με την αποδοχή και γενικότερα και τη στήριξη του πρώην Περιφερειάρχη του κυρίου Τατούλη. Είχαμε επερωτήσεις για όλα τα ζητήματα, για την σύνδεση το Καλαμάτα Θεσσαλονίκη, έχουμε κάνει για γενικότερα για την αντιπλημμυρική θωράκιση της πόλης, για πάρα πολλά θέματα, για τον τουρισμό, άπειρες παρεμβάσεις. Όσα περιφερειακά συμβούλια είχα παιδί, δεν καθόσουν ίσχυ. Όχι, ναι, μα αυτό γενικώς δεν κάθεται ίσχυ, είναι παντού. Να σας πω, για μένα το θεωρώ ότι είναι ευθύνη και καθήκον, αυτή τη στιγμή ψηφίζεσαι από τους πολίτες, να μην αδιαφορείς για τα κοινά πράγματα. Αν αδιαφορήσεις και λες ότι εγώ απλώς εκλέχτηκα για να έχω, ξέρω εγώ, έναν τίτλο, να θεωρώ ότι, ότι κάτι είμαι, τότε καλύτερα να καθίσεις στο σπίτι σου. Αυτή είναι η δική μου η φιλοσοφία. Εγώ έχω υποχρέωση και το θεωρώ για μένα ευθύνη μεγάλη, αυτή τη στιγμή με ψηφίζουν οι συμπατριώτες μου, να είμαι δίπλα στα προβλήματά τους. Και νομίζω το έχω δείξει με τον καλύτερο τρόπο. Οπότε και σε αυτή την εκλογική μάχη έχω εμπιστοσύνη στους συμπατριώτες μου ότι θα με βοηθήσουν και θα με στηρίξουν να βρίσκομαι και στο επόμενο Περιφερειακό Συμβούλιο. Θα ήθελες να δοκιμαστείς σε κάποιον άλλο τομέα εκτός από τον τουρισμό? Έχω δοκιμαστεί, ήμουνα και 2 χρόνια αντιπεριφερειάρχης Μεσσηνίας, 18 μήνες. Ναι. Οπότε και σε αυτό το τομέα νομίζω ότι τα είχα καταφέρει, γιατί πάρα πολλά πράγματα γίνανε και είχα προσπαθήσει να κάνω πράξη τη συνεργασία με τις δημοτικές αρχές, γιατί για μένα είναι κομβική σημασία στη συνεργασία. Μην ξεχνάμε τη Δημοτική Αρχή την τότε που συνεργαζόταν η Αντωνία Ιμπούζα. Μιλάμε ότι συνεργαζόσουν τώρα με τον νυν Περιφερειάρχη. Ναι, το ξέρω. Συνεργαζόμουν και είχα πάρα πολύ θετική. Αυτό. Για να δούμε ότι δεν υπάρχει προσωπικό. Δεν υπήρχε. Ποτέ δεν υπήρχε, ούτε θα υπάρξει σε μένα προσωπικά. Η κάθε μου παρέμβαση είναι μόνο πολιτική, δεν είναι σε προσωπικό επίπεδο. Σέβομαι και εκτιμώ
κάθε άνθρωπο ο οποίος θέλει και αυτός με τη δική του τον τρόπο σκέψης, με τη δική του την παρουσία να έχει και αυτός τη συμβολή του στη δημόσια σφαίρα. Από εκεί και έπειτα οι πολίτες είναι αυτοί οι οποίοι κρίνουν. Έχουμε πόσο... Έλα λίγο πιο κοντά, βρε Αντώνη μου, να σε Είμαστε... Δεν μένει πόσες μια μέρες? μισή εβδομάδα σχεδόν. Ή λίγες μέρες, 15, 16, κάπου εκεί, 16 μέρες. Πριν Το χαμόγελο σου θα συνεχιστεί. Συνεχίζεται πάντα, είναι φιλοσοφία ζωής. δεν αφορά τίποτα από την γενικότερα την πολιτική πορεία. Αυτές τις λίγες ημέρες που μένουν, εγώ καλώ τους Μεσσήνιους, καλώ τους Πελοποννήσιους να μην εγκλωβιστούν μέσα σε κομματικά διλήμματα, να καταλάβουν ότι οι εκλογές αυτές αφορούν καθαρά τη ζωή τους για τα επόμενα 5 χρόνια, αφορούν τη δυνατότητα το να μείνουν τα παιδιά τους στον τόπο μας, αφορούν τη δυνατότητα να έχουν καλύτερη παροχή υγείας, να υπάρξουν δουλειές στον τόπο, να αναπτυχθεί ο τουρισμός μας, να γίνουν πράγματα στον αγροτικό τομέα, στη γεωργία, στην κτηνοτροφία, την οποία την έχουμε ξεχάσει τελείως. Αυτά είναι για μένα πάρα πολύ σημαντικά. Τους ζητώ να μην εγκλωβιστούν, γιατί με τους τρόπους όπως αναφέραμε πριν προσπαθούν να τους δημιουργήσουν ψευτοδιλήμματα περί στήριξης κομματικής κτλ. Είμαστε άνθρωποι μέσα στην παράταξη του κυρίου Τατούλη από όλους τους ιδεολογικούς χώρους, άνθρωποι που δεν έχουμε κάνει στην άκρη την ιδεολογική μας ταυτότητα, αλλά έχουμε μπροστά μας μόνο την αυτοδιοικητική μας σκέψη και πορεία, και πιστεύω ότι θα καταφέρουμε και θα πετύχουμε αυτό το οποίο ζητάμε. Σήμερα έχουμε εγγένεια στην Καλαμάτα, σήμερα το απόγευμα. Ναι, σήμερα το απόγευμα στις 8 η ώρα στο εκλογικό μας κέντρο Ιατροπούλου 11 θα κάνουμε τα εγγένεια του εκλογικού μας κέντρου. Θα βρίσκεται ο κύριος Τατούλης, είναι από το πρωί σήμερα στην πόλη της Καλαμάτας, ο οποίος έχει οργώσει την Πελοπόννησο. Οπότε θα έχουμε μια δυναμική πιστεύω θα έχουμε μια δυναμική παρουσία, και ιδίως σας μιλώ ειλικρινά, από τα μηνύματα τα οποία λαμβάνουμε μας κάνουν πάρα πολύ αισιόδοξους ότι τα πράγματα θα είναι πάρα πολύ θετικά για την Πελοπόννησο πρώτα και για την παράταξή μας. Αντωνία, θέλω και ένα σχόλιο, γιατί δεν θέλω να κρύβομαι. Υπάρχουν κάποια γεγονότα που εγώ τα θεωρώ χτύπημα κάτω από τη ζώνη. Δηλαδή, δεν είναι δυνατόν μία ΠΑΕ, μιλάμε για την ΠΑΕ Καλαμάτα, να βγάζει ανακοίνωση και να λέει ότι τρέξτε να ψηφίσετε τον πτωχό. Μας εξέπληξε δυσάρεστα αυτό, διότι ο αθλητισμός είναι χαρά, είναι ζωή, είναι διέξοδος για πάρα πολλούς πολίτες. Δεν έχει είναι λάθος το να πολιτικοποιείται και να κομματικοποιείται ο αθλητισμός. Οι πολίτες, οι οποίοι φίλαθλοι, οι οποίοι τρέχουν και αγαπούν την ιστορική ομάδα της Καλαμάτας, τη Μαύρη Θύελλα, και εγώ θυμάμαι από μικρό παιδάκι ήμουνα πάντοτε έτσι και με τον μπαμπά μου και να πηγαίνουμε στο γήπεδο κτλ. Το θεωρώ ότι είναι μέγα λάθος αυτό, διότι πρέπει να μείνουν, ο αθλητισμός πρέπει να μείνει έξω από την πολιτική, να απευθύνεται μόνο να δίνει υγιή πρότυπα στους νέους μας και μόνο να δίνει χαρά, όχι να διχάζει τους πολίτες. Άρα λοιπόν εγώ το θεωρώ ότι ήταν λάθος κίνηση, τη θεωρώ δηλαδή... Η ΠΑΕ δεν ξέρω για ποιο λόγο, μπορεί σαν ΠΑΕ να θέλει να στηρίξει το συγκεκριμένο υποψήφιο, ας το κάνει. Το να καλεί όμως τους φιλάθλους, λες και ότι είναι άνθρωποι μη νοήμονες, μη σκεπτόμενοι, ότι πρέπει να στηρίξουν τον συγκεκριμένο υποψήφιο, πραγματικά δεν ξέρω, μου έχει δημιουργήσει τις χειρότερες σκέψεις. Αυτό δεν έχει ξαναγίνει στην Πελοπόννησο. Μήπως έχουν τόσο πολύ άγχος που πρέπει να επιστρατεύσουν
Τα πάντα και τους πάντες. Το άγχος το έχουν. Αυτό είναι φανερό ότι το έχουν. Γιατί οι κινήσεις οι οποίες γίνονται είναι κινήσεις πανικού, κατά τη δική μου άποψη. Το ότι, παραδείγματος χάρη, σε όλες, ας πούμε, τις παρουσιάσεις του συγκεκριμένου υποψηφίου, τα εγγένεια των εκλογικών κέντρων, επιστρατεύονται πρωτοκλασσάτοι υπουργοί, μεταφέρονται οι βουλευτές από όλου του νομού να πηγαίνουν σε όλες τις παρουσιάσεις, τα εκλογικά κέντρα. Δηλαδή, το ότι προσπαθούν τα επιχειρηματίες, συμφέροντα κτλ. Να τα στρέψουν προς την υποψηφιότητα αυτή, για μένα είναι μόνο κίνηση πανικού, δεν είναι κάτι άλλο. Δεν ξέρω, Ιωάννα, αν θέλεις εσύ να... Εγώ θέλω να δώσω στην Αντωνία το χρόνο να απευθυνθεί στους ψηφοφόρους της Μεσσηνίας και από όπου μας ακούν διαδικτυακά, της Πελοποννήσου και όχι μόνο, με τον τρόπο το μοναδικό που μόνο η ίδια ξέρει, και να έρχεται σε επαφή με τον κόσμο, απλά. Εγώ θα της το κάνω πιο δύσκολο. Γιατί πρέπει να ψηφίσουμε Αντωνία Μπούζα και γιατί πρέπει να ψηφίσουμε Πέτρο Τατούλη. Να μιλήσω πρώτα για τον εαυτό μου, επειδή, όπως είπα και πριν, είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος έχω αποκτήσει την απαιτούμενη εμπειρία για να μπορώ να είμαι χρήσιμη. Έχω δείξει όλα αυτά τα χρόνια ότι δεν έχω κρυφτεί ακόμα και στις δύσκολες αποφάσεις που έπρεπε να πάρουμε για τον τόπο μας, ακόμη και αν ερχόταν σε κάποια αντίθεση με την πλειοψηφία της κοινής γνώμης. Δεν θεωρώ ότι μπορώ ουσιαστικά να προσφέρω και να βοηθήσω τον τόπο μου. Πιστεύω ότι όλα αυτά τα χρόνια δεν έχω κρυφτεί πίσω από ούτε έχω χρησιμοποιήσει κάποια ιδεολογική μου προσέγγιση κτλ. Είμαι αυτή που είμαι ένας άνθρωπος απλός, ένας άνθρωπος της διπλανής πόρτας, ένας άνθρωπος ο οποίος έχω εργαστεί από μικρό παιδί. Δεν περιμένω ούτε να ζήσω από την εμπλοκή μου στα κοινά, μόνο προσφέρω, γιατί πραγματικά είναι μεράκι η ασχολία με τα κοινά και την αυτοδιοίκηση για μένα. Και τώρα για το ζήτημα, για τον Πέτρο τον Τατούλη, πραγματικά είναι ένας άνθρωπος τον οποίο τον εκτιμώ απεριόριστα, τον σέβομαι, σέβομαι και πραγματικά έχω εκτιμήσει το μυαλό του, τη σκέψη του, την κρίση του, τη δυνατότητα να αντιμετωπίζει σημαντικά προβλήματα και το οραματικό στοιχείο της προσωπικότητάς του, το οποίο νομίζω ότι δεν υπάρχει, δεν το έχω δει σε άλλο πολιτικό με τον οποίο έχω συνεργαστεί, και η εμπειρία του και η δυνατότητά του να κρατάει και χαμηλούς τόνους όταν πρέπει, αλλά και πραγματικά να δυναμώνει και τη φωνή του όταν χρειάζεται, μου δίνει τη δυνατότητα και τα εχέγγυα ότι ο άνθρωπος αυτός είναι ο κατάλληλος άνθρωπος να βοηθήσει ουσιαστικά την Πελοπόννησο αυτή την περίοδο που έχει μεγάλη ανάγκη το να δημιουργήσει τις δομές και τις υποδομές για να μπορέσει να κρατήσει τον κόσμο, να κρατήσει τους νέους, να αντιστρέψει τις δυσκολίες οι οποίες έχουν δημιουργηθεί λόγω της οικονομικής κρίσης και έχουν δυσκολέψει τη διαβίωση των πολιτών και των Πελοποννησίων, να δημιουργήσει τη δυνατότητα για θέσεις εργασίας. Πιστεύω ότι είναι ο μοναδικός άνθρωπος που μπορεί να το καταφέρει. Δεν έχουμε ανάγκη από κανένα κομματικό δεκανίκι, δεν έχουμε ανάγκη κανένα να μας καθοδηγεί στο πώς θα χειριστούμε τα ζητήματα της Πελοποννήσου. Η εντολή μας δίνουν μόνο οι Πελοποννήσιοι πολίτες και δεν μας δίνει κανένας άλλος για να μπορέσουμε να χειριστούμε με τον καλύτερο τρόπο τα θέματα και τα ζητήματα της Πελοποννήσου. Νομίζω ολοκληρωμένη απάντηση. Σήμερα το απόγευμα, λοιπόν, για όσους θέλουν να γνωρίσουν, να ακούσουν, να έρθουν κοντά με τους υποψήφιους της Νέας Πελοποννήσου. Στη Μεσσηνία. Με τον Πέτρο τον Τατούλη. Προτάσεις για τη Μεσσηνία. Ο Πέτρος ο Τατούλης θα κάνει φυσικά την ομιλία του, όπου μέσα θα αναφέρει και τα πολύ σημαντικά, τα οποία
εμείς βασικά έχουμε ένα ολοκληρωμένο πρόγραμμα. Καλό λοιπόν τους πολίτες να μπουν να αναζητήσουν μέσα στο διαδικτυακό μας τόπο για όλα τα θέματα που αφορούν τον τόπο, ουσιαστικά να ζητήσουν στη Νέα Πελοπόννησος, να αναζητήσουν το πρόγραμμά μας. Είναι κατατεθειμένα, κοστολογημένα τα πάντα, αυτά τα οποία προτιθέμεθα να κάνουμε αυτή την περίοδο την αυτοδιοικητική. Ανανέωση στο ψηφοδέλτιο έχετε κάνει? Βεβαίως. Έχει σε όλους τους νόμους. Βεβαίως, και βασικά θέλω να πω ότι έχουμε ένα εξαιρετικό ψηφοδέλτιο σε όλους τους νομούς, ανθρώπους της αγοράς, επιστήμονες, άνθρωποι της διπλανής πόρτας, άνθρωποι οι οποίοι πραγματικά μπορούν να είναι ουσιαστικά χρήσιμοι από όλους τους επαγγελματικούς χώρους, και νομίζω ότι αυτό είναι το ζητούμενο, διότι δεν μπορούμε να απευθυνόμαστε μόνο σε μια συγκεκριμένη ελίτ και σε ένα αποκλειστικά κομματικό χώρο. Προέρχονται από διάφορες ιδεολογίες. Είναι άνθρωποι που έχουν ενστερνιστεί το όραμα της Νέας Πελοποννήσου για την ανεξαρτησία και την δυνατότητα της διεκδίκησης, το διεκδικητικό προφίλ δηλαδή που έχουμε, και είναι μέσα και πάρα πολλά νέα πρόσωπα, ικανά, και πιστεύω ότι σε συνδυασμό η εμπειρία με την ανανέωση θα δώσει το μείγμα αυτό, το οποίο θα είναι ουσιαστικά χρήσιμο για τον τόπο. Εδώ νομίζω πως ήρθε η ώρα να κλείσει η πρωινή καρφίτσα. Το απόγευμα. Ραντεβού το απόγευμα στις 8 λοιπόν στην Ιατροπούλου 11. Περιμένουμε όλους τους φίλους μας να έρθουν να ακούσουν, και πραγματικά είμαι σίγουρη ότι θα αποφασίσουν με κλειστά τα μάτια να μας στηρίξουν. Δεν πιστεύω να έρθει κανένας υπουργός. Εμείς σας είπα, βασιζόμαστε στους πολίτες, δεν βασιζόμαστε στη στήριξη κανενός. Ούτε έχουμε μεταφερόμενους οπαδούς οι οποίοι πηγαίνουν σε όλους τους νομούς για να δείξουν έτσι... Άρα λοιπόν η σημερινή παρουσίαση αφορά τη Μεσσηνία. Τη Μεσσηνία, ναι, και απευθυνόμαστε μόνο στους Μεσσήνιους. Ωραία. Εντάξει, από ό,τι ξέρουμε όλοι, έχετε μια πολύ δυνατή ομάδα στη Μεσσηνία. Ναι. Έχουμε πολύ δυνατή. Εκτός της Αντωνίας της Μπούζα. Είναι πολύ και ικανή. Ναι. Να σε ευχαριστήσουμε, Αντωνία Μπούζα, που ήσουν στην πρωινή καρφίτσα. Να ευχηθούμε καλή επιτυχία και σε σένα προσωπικά και στον Πέτρο τον Τατούλη. Σας ευχαριστώ. Ευελπιστούμε ότι την άλλη εβδομάδα θα έχουμε τη δυνατότητα να τον φιλοξενήσουμε εδώ, να μιλήσουμε για το πρόγραμμα της Νέας Πελοποννήσου. Θα είναι ιδιαίτερη χαρά μας, γιατί πρέπει ο κόσμος να μαθαίνει και να ακούει αυτά τα οποία τον αφορούν τον τόπο του. Έτσι είναι. Δηλαδή δεν πρέπει να κοιτάζουμε σε ποιο κόμμα ανήκει ο κάθε υποψήφιος για να πάμε να τον ψηφίσουμε. Τι θα κάνει για μας, τι θα κάνει για τη ζωή μας, γιατί όπως σας είπα, τα επόμενα 5 χρόνια κάποιοι άνθρωποι είτε σε δήμους είτε στην περιφέρεια θα είναι αυτοί οι οποίοι θα διαχειριστούν το δικό μας μέλλον. Άρα λοιπόν πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί. Πάντως τον πύχη τον έχετε ψηλά. Τον έχουμε πάρα πολύ ψηλά και είμαστε αισιόδοξοι ότι θα τον περάσουμε. Θα ανέβουν κι ακόμα. Ότι θα τον ανέβουμε κι άλλο. Αντωνία, πιστεύεις ότι... Δεν θα σταματήσει τις ερωτήσεις όσο συνεχίζουμε την κουβέντα. Γεννούνται καινούργιες. Έχουμε και μία συμπάθεια, διότι έχουμε και το ίδιο όνομα. Ναι. Αντωνία, πιστεύεις ότι... Όχι, είσαι απλά ένας άνθρωπος στον οποίο μπορείς να συζητήσεις και να γεννηθούν με κάθε λέξη, με κάθε πρόταση νέα ερωτήματα. Πιστεύεις ότι η πενταετία αυτή, τώρα θα μου πεις, κάνουμε... Υποθετική ερώτηση, αλλά οκ. Θα είναι καθοριστική για τη Νέα Πελοπόννησο, ίσως μετά έχουμε μια άλλη αναδιάταξη δυνάμεων. Εντάξει, προς το παρόν αυτό δεν το σκεφτόμαστε. Εννοείται ότι ανάλογα με την πάροδο των ετών δεν μπορούμε να ξέρουμε ακριβώς πώς θα διαμορφωθούν οι συνθήκες και οι προσωπικές του καθενός, αλλά και γενικότερα οι πολιτικές. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε στο σήμερα, βρισκόμαστε στο 2023. Εμείς είμαστε αυτοί που είμαστε. Τώρα από εκεί και μετά σε 5 χρόνια, εντάξει, ξέρουμε πώς θα είναι η ζωή όλων μας. Πάντως, δεν γνωρίζει κανένας. Μία πενταετία φτάνει για να υλοποιήσετε όσα λέτε. Φτάνει, γιατί αυτή τη στιγμή υπάρχουν
υπάρχουν και τα χρηματοδοτικά εργαλεία, όπως το είπα και στην αρχή. Υπάρχει η δυνατότητα και η γνώση των ζητημάτων πώς θα μπορέσουμε να φέρουμε και επιπλέον πόρους στον τόπο μας, διότι σας είπα, εμείς δεν είμαστε οι άνθρωποι που περιμένουμε στους προθαλάμους των Υπουργείων για να βγάλουμε μία φωτογραφία και να πούμε ότι κάνουμε πράγματα. Παραδείγματος χάρη, στον τομέα του πολιτισμού, που για μας είναι κομβικός, θεωρώ ότι το Υπουργείο, ας πούμε, Πολιτισμού δεν έχει τομεακό πρόγραμμα. Από τα δικά μας τα χρήματα περιμένει για να γίνουν, να παρουσιάσει και αυτό έργο. Έχει γίνει πάρα πολύς λόγος για αυτά τα χρήματα από το Ταμείο Ανάκαμψης. Και εδώ θα σου πατήσω λίγο και τον Γκάλο, επειδή η κυβέρνηση αυτή, ναι, επειδή η κυβέρνηση αυτή θέλει να δίνει τα χρήματα σε κάποιες εταιρείες, να μην πούμε τώρα ονόματα, γίνεται ένας πάρα πολύ μεγάλος ντόρος γύρω από αυτά τα χρήματα. Θέλω να ξέρετε, θα έρθουν δις. Δεν είναι μόνο αυτό. Είναι και το Ταμείο Πολυκινητοποίησης, που και αυτό εντάσσεται και αυτό μέσα. Θα σας πω κάτι. Όσο και να θέλει ο κομματικός υποψήφιος να εμφανίσει και μια άλλη ατζέντα, ότι ασχολείται και με άλλα ζητήματα, δεν μπορεί να κρυφτεί. Μέσα σε όλες του τις συνεντεύξεις έχει αναφέρει αυτό που τον καίει περισσότερο. Οι επενδύσεις, η επιχειρηματικότητα. Άρα λοιπόν και τα χρηματοδοτικά εργαλεία. Άρα λοιπόν εγώ θεωρώ ότι η κατεύθυνση είναι μόνο κάποιες συγκεκριμένες επενδύσεις, οι οποίες πρέπει να γίνουν στην Πελοπόννησο και στα δικά μας παιδιά. Τέλος πάντων, αυτό θα πρέπει να το κρίνουν οι πολίτες. Εδώ ζητώ την κρίση των πολιτών. Πώς αντιμετωπίστηκαν, ας πούμε, οι προσλήψεις για την περίοδο του COVID, παραδείγματος χάρη. Ναι. Γιατί κάποιοι άνθρωποι είναι σαν δουλειά. Ξέρετε ότι είναι πολύ σημαντικό ένας άνεργος να βρει δουλειά, αλλά το να δημιουργείς την ελπίδα και την προσδοκία σε κάποιον ο οποίος προσπαθεί ότι, να βρει μια δουλειά, ότι εσύ θα τον βοηθήσεις, να δημιουργείς, να κάνεις έτσι παροχολογία έολη, γιατί επί της ουσίας ανέξοδη, ναι, ανέξοδη. Λοιπόν, το θεωρώ ότι είναι μέσα στο 2023, τη στιγμή που έχουμε νέους οι οποίοι έχουν προσόντα, έχουν πτυχία, έχουν τα πάντα. Και είναι άνεργοι. Και προσπαθούν τώρα εμπλοκή πολιτικής και αυτοδιοίκησης να τους δημιουργήσει τις προσδοκίες ότι αν ακολουθήσουν αυτή την πλευρά θα βρουν και δουλειές, θα τους κρατήσουν και σε δουλειές κτλ. Με τον Αντώνη και την Αντωνία δεν φτάνουν 2 ώρες πρωινής καρφίτσας. Κρίσιμο ερώτημα. Υπάρχουν κάποια πρόσωπα στην περιφέρεια τα οποία είναι επιλογή του κύριου Νίκα, αλλά κατά την προσωπική μου γνώμη έχουν προσφέρει έργο. Εσείς, σε περίπτωση που αναλάβετε, θα προχωρήσετε σε πογκρόμ, δηλαδή θα αρχίσετε και θα διώχνετε κόσμο για να βάλετε τους δικούς σας? Αν είναι δυνατόν. Με αυτό εμείς, ξέρετε, ότι τι ευαγγελιζόμεθα εμείς? Εμείς ευαγγελιζόμεθα μόνο οι ικανοί, οι χρήσιμοι, και η απομάκρυση κάθε κομματικοποίησης από την αυτοδιοίκηση. Εννοείται ότι δεν πρόκειται κανένας άνθρωπος ο οποίος πραγματικά είναι χρήσιμος στη δουλειά την οποία έχει προσληφθεί να έχει πρόβλημα. Αν λέγονται αυτά, δεν ξέρω από κάποιους, είναι... Όχι, λέγονται. Αν λέγονται, είναι καθαρά συκοφαντία. Δεν έχουμε καμία τέτοια διάθεση, κανένα πογκρόμ, δεν έχουμε, το δείξαμε άλλωστε και την περίοδο που είμαστε περιφερειακή αρχή, ότι υπήρχαν άνθρωποι οι οποίοι μας είχαν βλάψει μπροστά μας και δεν ασχοληθήκαμε καθόλου. Εμάς μας ενδιαφέρει μόνο το καλό του τόπου. Ο Πέτρος ο Τατούλης είναι μια προσωπικότητα, όπως εγώ που τον έχω γνωρίσει, ο οποίος είναι τόσο ιδιαίτερων χαμηλών τόνων και ένας άνθρωπος ο οποίος βάζει και το Θεό πάνω απ' όλα. Πραγματικά δεν πρόκειται ποτέ να υπάρξει τέτοια περίπτωση, αν είναι δυνατόν. Ωραία. Νομίζω ότι κλείσαμε με την καλύτερη ερώτηση τώρα. Γιατί εντάξει, είναι σημαντικό. Επειδή ακούγονται διάφορα. Εντάξει, κοιτάξτε, στο πλαίσιο το να δημιουργήσουν έτσι αμφιβολίες, προσδοκίες, ή τάζουν ή φοβίζουν,
ή πιέζουν. Άρα λοιπόν αυτό θα πρέπει να το προσέξουν οι πολίτες. Δεν πρόκειται να γίνει το παραμικρό. Εμείς... Πρέπει και εσείς να δώσετε εκείνα τα εχέγγυα ώστε ο κόσμος... Μα τα έχουμε δώσει τα εχέγγυα και ο ίδιος ο επικεφαλής μας είναι ένας άνθρωπος ο οποίος είναι πολύ χαμηλών τόνων και δεν πρόκειται ποτέ, μα ποτέ, να δημιουργήσει το παραμικρό και να στενοχωρήσει κανέναν πολίτη. Και ιδίως αυτοί οι οποίοι είναι χρήσιμοι και δουλεύουν, για μας. Οι χρήσιμοι εννοείται ότι για μας είναι απαραίτητοι. Αν είναι δυνατόν. Ωραία. Λοιπόν, η πρωινή καρφίτσα έφτασε στο τέλος της. Την Αντωνία την Μπούζα είχαμε, υποψήφια περιφερειακή. Και της ευχόμαστε και πάλι καλή επιτυχία. Νέα Πελοπόννησος, σήμερα το απόγευμα στις 8 στην Ιατροπούλου. Και όλοι εκεί. Ευχαριστώ Ιωάννα και Αντώνη. Ήταν μια πολύ όμορφη συζήτηση. Πραγματικά. Πάντοτε εδώ είναι έτσι πολύ φιλικό το περιβάλλον και κάνετε και τις ερωτήσεις και τις δύσκολες και τις εύκολες. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη φιλοξενία. Και εμείς ευχαριστούμε. Πρωινή καρφίτσα αύριο το πρωί, λίγο μετά τις 9. Να προσέχετε όλοι και όλες. Καλημέρα. Καλημέρα. Η ενημέρωση που γίνεται λόγος ραδιοφωνικός έχει την υπογραφή Κανάλι 1. Κανάλι 1. Λόγος ραδιοφωνικός που έχει λόγο να υπάρχει.